ξεκινά το Σάββατο ο εμβολιασμός των ηλικιωμένων. Τρέχει η διαδικασία μέσω της ειδικής πλατφόρμας. Πιστοποιητικό εμβολιασμού πρότεινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ο Κυριάκος Μητσοτάκης, σύμφωνα με το Πολίτικο. Ξεκινούν οι διερευνητικές επαφές ανάμεσα σε Ελλάδα και Τουρκία στις 25 Ιανουαρίου. Διάλογος, όχι συνθηκολόγηση, το ελληνικό σύνθημα. Σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, η Ουάσιγκτον μετά την αποκάλυψη για σχέδιο άλλων τριών επιθέσεων στο Καπιτόλιο. Πρημοδότηση των ξένων γλωσσών και της εμπειρίας στους διαγωνισμούς για το δημόσιο, ανακοίνωσε από το Βήμα της Βουλής ο Υπουργός Εσωτερικών Μάκης Βορύδης. Μάκης. Κυρίες και κύριοι, καλό απόγευμα. Τρίτη, 12 Ιανουαρίου του 2021, με εκλεκτή παρέα σήμερα την κυρία Αμαλία Κάτσου. Καλησπέρα. Τον κύριο Νίκο Μετζάνη. Καλησπέρα. Πού είστε, κύριε αγαπητέ κύριε συνάδελφε, είστε καλά? Μια χαρά. Πρόσεξε, χαλαρό σε θέλω, γιατί είσαι και από τη Βιωτία που έχει lockdown. Είμαι σε γενικό lockdown. Είσαι γενικό, γι' αυτό σε θέλω χαλαρό. Άρα, να δηλαδή είσαι με τις αρχές και την τάξη που έχει πει lockdown, το ελληνικό κράτος. Και μην αρχίσει εκείνα τα κομμουνιστικά, τα άλλα, τα περίεργα. Το γενικό lockdown, λέει. Ορχομενός, δεν είσαι? Εξοργίζει και τον κόσμο. Σταμάτα, είναι και ο κύριος Παπαλουκάς από τον ερχομενό. Σταματήστε χαλαρά, γιατί πρέπει να πούμε τις... Εγώ δεν θα σας πω, εγώ τώρα σε λίγο. Λοιπόν, καλά. Κρατήστε λίγο τα πόσικα, γιατί έχετε ξεφύγει. Λοιπόν, έχουμε εθνικά θέματα, διερευνητικές επαφές. Θα πρέπει να κάνουμε μια πολύ σοβαρή κουβέντα. 25 Ιανουαρίου αρχίζει η συζήτηση. Τι γίνεται με τα εθνικά θέματα με την Τουρκία? Έχω να δώσω τέλος. Μάλιστα. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ μετά, θα με επιτρέψει να στο εξηγήσω. Ωραία, θα το εξηγήσουμε μετά και θα το κουβεντιάσουμε. Σκληρό lockdown για τα θέματα της πανδημίας στη Βιωτία. Δεν μπορείς να πας στη μαμά σου. Εδώ και 4 μήνες δεν μπορώ να πάω, γιατί απαγορεύεται το να ταξιδέψω. Από το νομό, στο νομό. Δεν είχα πάει, καλά, οπότε δεν μπορώ να πάω. Είχες άδεια επαγγελματική. Το ότι έχω άδεια επαγγελματική, μπορώ να πάω. Της μιλάς κάθε μέρα, αλλά θα μπορούσες να πας. Μη με, τώρα μεταξύ μας. Μόνο θα μπορούσα να πάω, έχω μια οικογένεια όμως. Αυτό. Τώρα τα λες σωστά. Λοιπόν, και θα πούμε και ένα θέμα. Εμένα με έχει ενοχλήσει αφάνταστα. Με έχουν ενοχλήσει δύο. Το είπαμε και με στον Κώστα. Δύο θέματα. Τον Κώστα τον Αργυρό το είπαμε χθες, θα το πούμε και προς το τέλος εκπομπής. Στο δεύτερο κομμάτι θα έχουμε και τον Αντιπεριφερειάρχη Αττικής, τον Γιώργο το Δημόπουλο, γιατί έχουμε και αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά εδώ, όπως θα είπε και ο Κυριάκος Μάτουμπαλος εχθές, ο διευθυντής του σταθμού κλπ. Της Περιφέρειας Αττικής, όπου θα κάνουμε μια κουβέντα για το πού πάει η πανδημία στην Περιφέρεια Αττικής και όχι μόνο, αλλά το με έχει ενοχλήσει. Και στην Αττική που είναι βράζι. Είναι η περιοχή με τα μεγαλύτερα το προβλήματα. Βράζι, κυρία Κάτσου, θα το βάλω σε εισαγωγικά. Και θα το κουβεντιάσουμε στην πορεία. Βράζει, έχουμε κρούσματα, αλλά έτσι στις ειδικές πληθυσμιακές ομάδες που δημιουργούνται κάποια θέματα και την πληρώνουν όλοι οι Δήμοι, να το κουβεντιάσουμε. Εγώ δεν μιλάω μόνο στη Δυτική Αττική όμως. Μιλάω και ο Βόρειος τομέας είναι επιβαρημένος και ο Νότιος τομέας. Τα lockdown είναι στη Δυτική Αττική. Πώς επιβαρημένος είναι, σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία που παίρνουμε από την ΕΟΔΗ ή με κάποια άλλα στοιχεία που δεν γνωρίζουμε? Γιατί σύμφωνα με αυτά τα στοιχεία που δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία. Στα 5 εκατομμύρια. Λίγα τα κρούσματα. Λοιπόν, δύο λεφτά. Κύριε Χρόνη, να δούμε ποια είναι τα κρούσματα. Εγώ νόμιζα θα ξεκινούσες με την αποκαθήλωση, με την καρατόμηση του Ανδρέα Λοβέρδου από τη Φόφη Γεννηματά. Η Φόφη πήρε το όπλο της, έχω να σας πω. Εμείς σήμερα εδώ, 5.30 με 7.30, είμαστε η εκπομπή εδώ στο Attica TV και σε συνεργασία με τα ενημερωτικά τμήματα των περιφερειακών τηλεοπτικών σταθμών. Βγάζουμε και ειδήσεις. Δεν βγάζουμε. Έχεις και τον Κατρίνη που έγινε κυβερνητικός εκπρόσωπος. Τον οποίο θα το βγάλουμε τον Μιχάλη τον Κατρίνη μετά. Εσείς είστε Ολυμπιακοί και οι δύο. Φυσικά. Μία είναι η ομάδα. Ολυμπιακός. Είστε με τον Λοβέρδο. Θα το καθόσω εγώ στον Κατρίνη. Δεν είμαι εγώ με τον Λοβέρδο. Το αντίθετο. Α, καλά. Είμαι με τη Φόβη Γεννηματά. Ωραία. Είμαστε με τις μεγάλες ομάδες και όχι με τις μικρές. Πρέπει να το τονίσουμε. Όχι με το Πανετολικό που χάνει. Ο Πανετολικός είναι μια υγιής επαρχιακή ομάδα που δεν έχει καμιά σχέση με την Παράγκα. Ακριβώς. Και αυτή είναι η Παράγκα τώρα. Μια και η Αθλητική Ένωση Ερχομενού ακριβώς το ίδιο είναι σε πληροφορία. Αθλητική Ένωση Ερχομενού. Κανένα πρόβλημα, Νίκο Μετζάνη. Μόνο ο Πανετολικός είναι στο ίδιο σούπερ λιγκ. Και η Αθλητική Ένωση Ερχομενού. Κάποτε και αθλητική. Κάποτε και η Αθλητική Ένωση Ερχομενού ήταν β' εθνική. Οπότε από τις μεγάλες ομάδες, εγώ από Ολυμπιακός. Και θα αγωνιστεί να σωθεί και θα σωθεί ο Πανετολικός όπως σώθηκε και πέρσι. Δεν πάτησε κανένα εγκεφαλικό και σε κρίσιμη ηλικία. Το γάντι. Είναι συζήτηση χρόνων αυτή, έτσι. Χρόνων συζήτηση. Λοιπόν, θα πούμε μετά. Γιατί αφήστε με, γιατί μου πάνω από τα θέματα. Του χαλάμε την. Πριν πούμε τα κρούσματα, κύριε Διαμαντόπουλε, να πούμε ότι υπάρχει ένα θέμα με την Αμερική. Σήμερα το βράδυ υπάρχει κάτι σοβαρό στην Αμερική.
το οποίο λίγο παίζει στα ελληνικά μίντια, διότι μετά από αυτά τα μνημόνια που έχουν περάσει, όλη την κρίση κλπ. Και η ενημέρωση έχει πληγεί. Λοιπόν, υπάρχει μια ομιλία του Αμερικανού Πρόεδρου. Ο Τραμπ είναι Αμερικανός Πρόεδρος ακόμα στην Αμερική για κάποιες μέρες. Υπάρχει 10 η ώρα Ελλάδος. Θα πάει στο Άλαμο, στο Σαν Αντώνιο, στο Τέξας. Έχεις πάει? Όχι. Όχι. Ούτε εσείς. Ωραία. Εγώ έχω πάει, το ξέρω το Τέξας, είναι όλοι γκρίνγκο. Λοιπόν, θα κάνει μία ομιλία ο Τραμπ, όπου θα είναι ένα μανιφέστο προφανώς του νέου κόμματος που θα κάνει στην Αμερική. Λίγο έχει ακουστεί. Τώρα η ώρα είναι 5, πόσο είναι? 5 και 42. 6 παρά 20. Το βράδυ μας βλέπουν σε επανάληψη, μας επανάληψη. Mm-hmm. 5 και 42, λίγο έχει ακουστεί στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι ο Τραμπ το βράδυ στο Άλαμο πάει στο μνημείο όπου είχε γίνει η σύγκρουση. Με τους Μεξικανούς. Τους 1.800 Μεξικανούς στρατιώτες που πήγαν να καταλάβουν και ήταν 200 Αμερικανοί στρατιώτες και πατριώτες. Και έπεσαν όλοι, ναι. Επειδή είμαι αριθμό μνήμονας, πρέπει να είναι 1.836, σταμάτα, θα το πεις, ε. Είμαι αριθμό μνήμονας, 23 Φεβρουαρίου του 1836. Νομίζω ότι θα λες όλα αυτά για να υποβαθμίσεις την είναι κρίση της ημέρας. Είναι 15 χρόνια μετά την Ελληνική Επανάσταση. Πήγε στο μνημείο, το μνημείο του Άλαμο. Επανάσταση. Πάει. Σε Αμερικανικές Επανάστασεις. Ναι, όχι, λέω ότι θα κάνει επανάσταση και ο Τραμπ. Αμερικανικές Επανάστασεις, 15 χρόνια μετά, δεν ξέρω τι θα κάνει ο Τραμπ. Πάντως, άμα πάει και κάνει κόμμα, το 20% ρεπουμπλικανικού κομμάτου θα το πάρει. Διχάζεται, άρα ρίγμα στους κόλπους. Θα τα πούμε μετά, θα έχουμε και τον Κώστα τον Αργυρό. Λοιπόν, ωραία. Να πάμε στα ελληνικά, γιατί προφανώς προτάσουμε τα ελληνικά. Όχι, να πούμε τα κρούσματα. Είναι 8. 866 νέα κρούσματα, κύριε Διαμαντόπουλε. Κύριε Διαμαντόπουλε, ναι. Τα υπόλοιπα, 27 δυστυχώς συμπολίτες μας έχασαν τη ζωή τους, 337 οι διασωληνωμένοι. Πείτε την είδηση της ημέρας. Ποια πιστεύετε ότι είναι? Η είδηση της ημέρας είναι το επιστοποιητικό εμβολιασμού που προτείνει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Δείξτε το, κύριε Διαμαντόπουλε. Ναι. Όχι, εγώ και ετοιμάστε να και το βίντεο του Χάρη. Θέλω να πω λοιπόν ότι αυτό δεν είναι. Βγήκε χθες εδώ σε αυτή την εκπομπή, το παίζουν και τα μέσα μαζική ενημέρωση. Θα πω κάτι. Ο Πρωθυπουργός. Αυτό είναι. Ναι, ναι. Ο Πρωθυπουργός δεν είπε ότι όσοι δεν έχουν αυτό δεν μπορούν να ταξιδέψουν. Είπε, λένε, ότι όποιος έχει αυτό πιστοποιητικό δεν θα αποφεύγει όλη και τη γραφειοκρατία και το κόστος. Δεν θα χρειάζεται ούτε να κάνεις τεστ, ούτε να υπογράφεις καρτιά. Θα παίρνεις αυτό το χαρτί, αν θέλεις. Πριν πάμε στο Μερτζάνι που δεν σε υποχρεώνει. Δεν σε υποχρεώνει τα δόντια του κυρία Κάτσου. Δύο λεφτά. Το πιστοποιητικό που βλέπουμε, για να φύγει κάποιος να πάρει στην Βρετανία. Ναι. Δεν θα είναι απαραίτητο. Όχι, βέβαια. Ο Πρωθυπουργός έστειλε επιστολή στη Φον ντερ Λάγκεν. Ναι. Καταρχήν, ο Πρωθυπουργός έστειλε επιστολή για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Μεγάλη Βρετανία δεν ανήκει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, και για άλλες χώρες. Και για άλλες χώρες. Όχι, και για την Βρετανία είναι καλά το πες. Είναι μεγάλο θέμα αν το έστειλε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα φορά και άλλες χώρες. Αφού βγήκε επίσημα. Βερμανισμός λέγεται στα ελληνικά αυτό. Δύο λεφτά έχουν μπερδέψει τον κόσμο. Λοιπόν, για να ταξιδέψει κάποιος από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Στην Ολλανδία. Στην Ολλανδία, παράδειγμα, ή σε οποιαδήποτε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλει αυτό το χάρτη, κυρία Κάτσου? Όχι. Απαραίτητα. Όχι. Το είπε ο Πρωθυπουργός, γιατί έχω μπερδευτεί. Ο Πρωθυπουργός λέει το εξής και εγώ συμφωνώ. Για να είναι πιο εύκολη η. Μετρά το ότι συμφωνεί. Θα μου μπορέσει να συμφωνώ με κάτι που θεωρώ σωστό? Όχι, απλά λέω στο μετράνε το. Γιατί το λες για να με τσικλήσει. Εγώ λέω λοιπόν. Περιμένω να τελειώσει η Μαρία. Και εγώ θα τον ακούσω με μεγάλη προσοχή τον Νίκο. Λοιπόν, να πω λοιπόν τι λέει ο Πρωθυπουργός. Λέει ότι αυτό θα διευκολύνει τις μετακινήσεις πολιτών από χώρα σε χώρα. Γιατί? Γιατί και μειώνει τη γραφειοκρατία, ξαναλέω, και το κόστος. Με αυτό το χαρτάκι θα μπαίνει στο αεροπλάνο σου, θα κατεβαίνει, θα πηγαίνει εκεί που θες. Δεν θα χρειάζεται να υποβληθεί ούτε σε τεστ, ούτε να μείνει καραντίνα όπως μένει τώρα. Και εγώ το θεωρώ μια σωστή πρόταση. Δεν είναι όμως δεσμευτικό. Και αυτό πρέπει να το πούμε, παιδιά. Γιατί αυτό, ξέρετε, ο άλλος μπορεί να θεωρήσει ότι αυτό είναι δεσμευτικό. Δεν είναι δεσμευτικό. Mm. Λοιπόν. Τώρα μπορώ να πω και εγώ κάτι στην Αμαλία. Ότι... Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την ακούσαμε την άποψή σου, Νίκο. Λοιπόν, είμαι ψύχρεμη. Είμαι πάρα πολύ ψύχρεμη, να ξέρετε. Άκουσα τον κύριο Θεοχάρη. Άκουσα τον κύριο Θεοχάρη χθες. Να το βάλουμε και θα τα πεις μετά. Ναι, βάλτε τον κύριο Θεοχάρη και διαμαντόπουλα τα πει μετά. Φυσικά θα τα πεις. Τι, αλίμονο. Εγώ ακούω ακόμα προσωπή. Τι είπε χθες εδώ? Έχετε μία εικόνα εσείς και λόγω της επικοινωνίας, δηλαδή πρέπει να έχετε παραπάνω πληροφόρηση από όλους. Ναι, ναι.
Ορισμένα από αυτά τα μοντέλα, τα πρωτόκολλα τα οποία θα έχουμε είναι υποδιαμόρφωση. Και έτσι μπορούμε να πούμε μέχρι ένα σημείο την εικόνα που διαμορφώνεται. Ακριβώς, για την ώρα. Η εικόνα που διαμορφώνεται είναι η εξής. Πρώτον, για να διαλύσουμε και ορισμένους μύθους. Δεν θα είναι προϋπόθεση το εμβόλιο για να ταξιδέψει κανείς. Αυτό που λέτε είναι πολύ βασικό, γιατί έχει αρχίσει αυτή η συζήτηση και παίρνει διαστάσεις, Υπουργέ. Ναι. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι δυνατόν όταν πέρσι χωρίς το εμβόλιο υπήρχε δυνατότητα να ταξιδέψει με τους περιορισμούς που βιώσαμε. Δεν είναι δυνατόν να πάμε σε μια οριζόντια καθολική απαγόρευση αν δεν έχει εμβολιαστεί. Άρα και κάποιος υπουργέ που δεν έχει κάνει εμβόλιο θα μπορεί να ταξιδέψει. Βεβαίως. Θα υπάρχουν όμως διατυπώσεις, διαδικασίες, ενδεχόμενες καραντίνες ή τεστ. Πράγματα τα οποία ο εμβολιασμένος θα μπορεί να τα γλιτώσει, γιατί καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι κίνδυνος ο ίδιος, ο κορονοϊός δεν κινδυνεύει από αυτόν, ούτε κινδυνεύει να τον μεταδώσει με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, αυτά από το χάρη το Θεοχάρη χθες. Έχεις 3 δευτερόλεπτα Μελτζάν να μιλήσεις. 3. Λοιπόν, δεν είναι τίποτε διαφορετικό αυτό που είπε ο κύριος Θεοχάρης από αυτό που είπε ο κύριος Μητσοτάκης. Έτσι είναι ακριβώς το ίδιο. Αλλά απλώς εγώ σας θυμίζω το εξής, ότι συνταγματικά είναι κατοχυρωμένο να μην θέλω να κάνω εμβόλιο. Και να σας θυμίσω ότι όλα τα κάστρα πέφτουν από τις κερκόπορτες. Και αυτό είναι μια κερκόπορτα. Ποιο? Για να καταληθεί. Το εμβόλιο? Όχι. Για να καταληθεί η δικιά μου η θέληση να μην κάνω το εμβόλιο. Γιατί σου έχει πει κάποιος ότι είναι δεδομένο. Όταν θα μου βάλει περιορισμό. Μισό λεπτό. Δεν τελειώσα, μισό λεπτό. Όσο άκουσα. Α, ναι, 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 συγγνώμη, έχεις δίκιο. Συγγνώμη. Λοιπόν, αν κάποιος λοιπόν. Κατά τον ίδιο τρόπο, ναι, ναι, σου πει ότι δεν μπορεί να πάει στο παιδί σχολείο αν δεν έχει εμβολιαστεί. Είναι υποχρεωτικό. Είναι. Δεν μπορεί να ταξιδέψει από νομό σε νομό αν δεν έχει εμβολιαστεί. Είναι υποχρεωτικό. Πού τα άκουσε εσύ αυτά, να σου. Άλλο σου λέω εγώ. Αν ένα τέτοιο χαρτί θα πρέπει να κάνει τεστ, να πληρώσει, να κάνει. Άρα τι σε κάνω, σε οδηγώ. Η κερκόπορτα είναι. Και αυτή είναι η άποψη. Η κερκόπορτα, ναι, για να μην μπορώ να διαθέσω εγώ το σώμα μου, όπως λέει το Σύνταγμά μας, κατά πώς θέλω. Δηλαδή είναι ότι βλέπεις πίσω από αυτό ότι δεν σέβεται η κυβέρνηση ή το Σύνταγμα. Ό, κοίταξε, δεν είπα αυτό. Α. Δεν είπα αυτό. Mm. Είπα ότι βρίσκουμε πάντα τρόπους να παρακάμψουμε τις συνταγματικές επιταγές. Εύκολο είναι αυτό. Έχει γίνει αρκετές φορές νομίζω. 10 χρόνια στα μνημόνια, ναι, έγινε. Θα συμφωνήσω από μαζί σου. Απλώς λέω ότι δεν είναι. Από όλες τις κυβερνήσεις. Δεν έχει ρήτρα υποχρεωτικότητας αυτό το. Ναι, δεν έχει ρήτρα υποχρεωτικότητας, αλλά αν το τεστ πάει 250 ευρώ το ένα. Και δεν θέλει θα να ταξιδέψει και θέλει να, γιατί να μην πάει, να πάει εσύ, να μην σταματήσει αυτή, να σταματήσει και το γιατί όριο. Γιατί γίνεται αυτό, θεωρείς. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Εσύ γιατί λες ότι γίνεται αυτό. Να πω εγώ ότι είναι πάρα πολλά τα εκατομμύρια για τα εμβόλια. Να γίνω δηλαδή, να μπω στη θεωρία των σε εισαγωγικά ψεκασμένων, ναι, που λένε ότι υπάρχει παγκόσμια συνωμοσία. Δεν θα πω σε αυτό. Εγώ απλώς θα πω ότι θα πρέπει να είναι δικαίωμα του καθενός να εμβολιαστεί. Εγώ θα ξεκινήσω από την αρχή. Στη σειρά μου ακριβώς θα είμαι ο πρώτος που θα πάει. Και εγώ. Να εμβολιαστώ. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι εγώ θέλω να πάω εμβολιαστώ. Κάποιοι άλλοι δεν θέλουν. Θέλουν. Κάποιοι άλλοι δεν θέλουν και θα υποχρεωθούν εκ των πραγμάτων. Θα υποχρεωθούν εκ των πραγμάτων και δια της πλαγίας να εμβολιαστούν. Λοιπόν, θα βγάλουμε αύριο και τον Νίκο τον Ελευθερόπουλο. Δεν προλαβαίνουμε σήμερα. Γιατί έχει η Political, η διαδικτυακή εφημερίδα, μία δημοσκόπηση που λέει μεταξύ των άλλων. Όχι, θα δώσουμε τώρα τη. Όπε να πω εγώ 5 πράγματα για την δημοσκόπηση. Θα πείτε, σας πω να πείτε. Όχι. Τι θέλω να πω. Γιατί λοιπόν, βλέπω ότι το πας πολύ γρήγορα, να το περάσουμε. Θα το περάσουμε μέχρι αύριο. Για να πάμε. Αλλά σήμερα θα δείξουμε. Επειδή είναι ο Μπερτζάνης εδώ, πας το δω. Σύνοδο, ναι. Θα δείξουμε τη δύναμη των κομμάτων και αύριο θα μιλήσουμε με τον Ελευθερόπουλο για όλα. Όχι, να πιάσει ένα κατάλληλο για πρωθυπουργό, ότι προηγείται η φοβογεννηματά του Αλέξη Τσίπρα. Σήμερα τα πούμε δύο φορές. Πώ θα το πούμε δύο φορές, αφού αυτή θα είναι τα βρήματα τη έρευνα. Ότι δεν κερδίζει ο ΣΥΡΙΖΑ από την κυβερνητική φθορά. Όχι, να τα πούμε όμως αυτά, γιατί καλά, είναι μια έρευνα. Λοιπόν, ωραία. Τη διάβασα πολύ προσεκτικά. Να τα πάμε λίγο με τη σειρά. Αύριο θα βγάλουμε τον Ελευθερόγλου, όμως να το κουβεντιάσει. Ναι. Λοιπόν, και ήθελα να πω ότι θα βγάλουμε τον Ελευθερόγλου να πήγε για τα εμβόλια. Το 1,40 τόσο ποσοστό, ναι, μεγάλο. Α, δεν το έχω δει. Αυτό έχει τροπακτικό ενδιαφέρον. Είναι. Α, το 74% λέει ότι θα κάνει το εμβόλιο. Υπάρχει τόσο μεγάλο ποσοστό που λέτε θα κάνει. Μην τα μετράς έτσι, λέει 40% θα κάνει το εμβόλιο. Όχι, το 74% λέει ναι στο εμβόλιο. Δεν ξέρω τι λέω. Λέει ναι και λίγο ναι. Ναι, όλο μαζί το ποσοστό βγαίνει τόσο. Το μετράς τόσο. Όχι, όχι. Το μετράω εγώ. Πάντως είναι τροματικά μεγάλο το ποσοστό και το άλλο τώρα. Έτσι, έχει ενδιαφέρον αυτή τη δημοσκόπηση. Ναι, και το 20, που θα κινηθεί ο κόσμος. Περίπου, πόσο είναι, και, περίπου 30. Μεγάλη δυσπιστία, ναι, μεγάλη ανασφάλεια για την οικονομία. Για να δείτε, τα βάζω όλα στο τραπέζι. Καλά, θα βγάλαμε τον κύριο Χατζηδάκη. Μεγάλη ανασφάλεια για την οικονομία, παιδιά. Γιατί αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Το λέω όλα, λέω και αυτό. Και βεβαίως διατηρεί μεγάλα ποσοστά δημοφιλίας ο Πρωθυπουργός. Που και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό. Αφού μόνος του παίζει, εντάξει. Δεν παίζει μόνος του. Είναι απέναντί του ένας Αλέξης Τσίπρας που έχει το χάρισμα το επικοινωνιακό, γιατί εγώ τα λέω όπως είναι τα πράγματα, που ήταν Πρωθυπουργός. Ναι, αλλά προφανώς εκεί
στο ΣΥΡΙΖΑ ετοιμάζονται για τις πανελλαδικές. Όχι, εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ. Για τις πανελλαδικές. Ή για την επόμενη μέρα. Όχι, κάνουν εντατικά. Όχι, το διάβασα. Ναι, ναι, γιατί κάνουν εντατικά μαθήματα εκθέσεων ιδεών. Συμφωνώ απόλυτα, Νίκο μου. Ρε Νίκο, πολύ εύστοχο το... Σε έφερα για αντίβαρο να υποστηρίξεις λίγο. Εσύ κοίταξε, μου θα, θα υποστηρίξω. Κοίταξε, αυτό πρέπει. Μπορώ χιλιάδες επιχειρήματα και για την δημοφιλία του Πρωθυπουργού. Γιατί επειδή η δημοφιλία μετράται και με τα σχόλια που υπάρχουν κάτω από τις αναρτήσεις του Πρωθυπουργού. Δύο λεπτά, να τα βάλουμε λίγο στη σειρά. Δύο λεπτά. Εσύ πήγαμε στο άφησε μας να το τελειώσουμε. Τι να τελειώσετε, έτσι όπως το πάτε, μου το πάτε σε άλλες κατευθύνσεις. Το πάτε στο λιμιτό. Λοιπόν, ο Τσίπρας είναι απρόσωπος. Στην Πάρνη θα το πάει. Στην Πάρνη θα το πάει. Στον Πάρνη θα πάνε άλλοι. Λοιπόν, ο Τσίπρας είναι ένα πρόσωπο το οποίο κατά μεγάλο ποσοστό που έχει φέρει το συγκεκριμένο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης του. Μόνο στις πρώτες εκλογές. Μπράβο. 32%. 32,5%. Τελευταία συνέντευξη είναι για εδώ σε εσάς, κύριε Μετζάνη. Στην Ελλάδα. Μόνο το πήρε. Μόνο του. Σας διώξαν μετά, κύριε Μετζάνη. Δεν πειράζει, πήγα τα αλλού. Α, δεν είναι καλά. Έτσι κάνει, ζωή κύκλους κάνει. Όλοι φύγαμε από τα χαρτιά. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, ο Τσίπρας λοιπόν είναι ένα πρόσωπο το οποίο είναι σημαντικό. Τώρα όμως τα πράγματα έτσι όπως δείχνουν. Έτσι όπως δείχνει. Είναι. Την μπαγκέτα την έχει το κεντρικό σύστημα, τον κουβέρνα που το έχει ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ναι, θα σας με επιτρέψω να σου πω μόνο. Με βάση τις δημοσκοπήσεις που είναι φωτογραφία της στιγμής. Συμφωνώ λοιπόν ότι εμένα με προβληματίζει το γεγονός ότι αντί να ασχολείται η αξιωματική αντιπολίτευση με το να κάνει μια σωστή και γόνιμη αντιπολίτευση, που αυτό είναι ο ρόλος της, εσωκομματικά. Με τις τάσεις. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Αυτό με τις τάσεις. Είναι φωτογραφία, είπε όντως ο Βασίλης. Είναι φωτογραφία της στιγμής. Όλα αυτά που λέει, συμφωνώ με τον Βασίλη. Λέω όμως ότι καλή φωτογραφία, Μαρία μου, καλή φωτογραφία, Μαρία μου. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Το ξέρεις ο Βασίλης τώρα, μάγκας. Γι' αυτό γελάει. Εξαρτάται το πόσο καλός είσαι, τι τέχνη κάνεις. Το πόσα φίλτρα θα βάλεις ή αν το φάνε θα είναι κενό η φωτογραφία. Εγώ δεν θέλω να πω σε αυτά τα μονοπάτια. Σωστά το λες, αλλά θα τα αφήσω λίγο έτσι να. Απλώς λέω, Νικό, λέω. Ότι θα ήταν πολύ πιο γόνιμο για την, και για την δημοκρατία ναι. Και για την κυβέρνηση και για το ΣΥΡΙΖΑ τώρα, να μην ασχολούνται με τα σωκοματικά του ο ΣΥΡΙΖΑ. Mm. Ποιο θα είναι, αν χάσει εκλογές, αν δεν θα είναι ο Αλέξης Τσίπρας στην ηγεσία, αν είναι άλλος. Αν είναι ο Τσακαλώτος, είναι να βάλω ονόματα, η Έφη Αχτσιόλου, βάζω ονόματα διάφορα, δεν σημαίνει κάτι. Ναι. Εκτός από τον Τζακαλώτο, κάτι σημαίνει. Γιατί δεν λες για τον παπά, γιατί και λες στην άξιο. Γιατί ο παπάς δεν είναι. Άκουσε, ο Νίκος ο παπάς. Τι εννοείς, δεν θα το κάνει ποτέ έχει να παπά, διάσει έχει... τον Αλέξη Τσίπρα. Α, πολύ τέλος. Ωραία. Όχι, δεν... πολύ ωραία. Αυτό, εγώ γιατί... θα πάω αλλού. Όχι, έχει... να το πω, έχει εκφράσει... Το, γιατί μου το βάλε αλλού τώρα, εγώ τέτοιες... πήγα να κάνω προβοκάτσια. Ναι, και εσύ πήγες για προβοκάτσια. Ναι. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Το στίχημα δηλαδή, του Τσίπρα. Μια χαρά, πολύ ωραία πάρα πολύ όμορφη. Με σεβασμό, τη βλέπουμε και φυσικά με σεβασμό. Εντάξει ρε παιδιά, ο καθένας. Και τον κύριο Τζανακόπουλο και τον κύριο Χαρίτση. Ποιον άλλο. Πολλούς θα μπορούσαμε να κάνουμε παρέα. Ναι, ναι. Όχι παρέα, με πολλούς. Πολλούς θα μπορούσαμε να κάνουμε παρέα. Και από τους παλαιούς που αποσύρωσα. Αλλά όταν η προεδρική, η ίδια η προεδρική συνεδρία. Τώρα με βάλε στα σχολιά. Διαχωρίζουν. Το γύρισε αλλού. Αλλά το στοίχημα του Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά είναι να συναντηθεί με αυτά τα δείγματα των δημοσκοπήσεων που είπε η Αμαλία. Με αυτά δηλαδή. Να συναντηθεί ξανά με τον κόσμο. Με την κοινωνία. Με την κοινωνία. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι σαν. Ρε παιδί μου. Ξένο σώμα. Όχι ξένο σώμα. Σαν να είναι κάποιοι σοφοί. Οι οποίοι να αποφασίζουν αυτοί τι απασχολεί εμένα και όχι εμένα τι με απασχολεί που δεν έχω να πάω να πάρω από το σούπερ μάρκετ τρόφιμα. Εκεί είναι το τραγικό. Πρέπει να συναντηθεί με τον κόσμο ο Τσίπρας και ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θέλει να πάρει αυτή τη φθορά που έχει η κυβέρνηση. Συμφωνώ με τον Νίκο και θα πω και κάτι και θα μου το επιτρέψετε να το πω, γιατί λέμε παίζει μπάλα μόνο το Κυριάκος, μόνο στο Κυριάκος Μητσοτάκης και έτσι είναι. Γιατί. Αυτή την ώρα έτσι. Αυτή την ώρα έτσι. Και θα πω τι πιστεύω. Πιστεύω ότι πριν χάσει την εξουσία, πριν χάσει τις εκλογές ο ΣΥΡΙΖΑ, αυτή είναι η δικιά μου εικόνα. Είχαν απομονώσει κάποιοι τον Τσίπρα. Διαβρώσαν την εικόνα. Δεν ήταν ο Αλέξης Τσίπρας που ξέραμε στην. Και αυτό να το πούμε όλοι. Γιατί όσοι γνωρίζαμε και από κοντά κάποια πράγματα. Και συνεχίζει να είναι απομονωμένο. Και κάνουμε και ρεπορτάζ, ξέρεις. Ναι, κάνουμε και ρεπορτάζ. Αυτό φαίνεται. Έτσι, μπράβο, φαίνεται. Ο Αλέξης Τσίπρας λοιπόν ήταν. Γιατί εκλέχθηκε, γιατί πήγε το ΣΥΡΙΖΑ από το 3 στο 33, το 34, στο 35. Γιατί είχε επαφή με τον κόσμο. Αυτό λοιπόν δεν το στερήσανε και με δική του ευθύνη για τους συνεργάτες που επέλεξε σε βασικές θέσεις, θα μου επιτρέψετε να πω, και δεν εννοώ για τον Νίκο τον Παπά, μακριά από μένα αυτό. Και συνεχίζει γιατί... σε έναν βαθμό για σήμερα.
Και συνεχίζει, βεβαίως. Προβοκάτσια έκανε. Του κάνουν κάποιοι κακό, του χαλάνε την εικόνα. Κάποιος άνθρωπος δεν μπορεί να το πει αυτό. Εγώ αναρωτιέμαι πραγματικά. Απλά, ενώ αντίθετα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει επιλέξει την επιτελική του ομάδα και καλώς έχει κάνει. Κοιτάξτε. Όχι, συγγνώμη, να πω. Εγώ το βλέπω επικοινωνιακά πώς γίνεται αυτό. Ακριβώς. Ακριβώς. Το ίδιο πράγμα λέμε. Μόνο επικοινωνιακά. Γιατί δεν είναι μόνο επικοινωνιακά. Διαχειριστικά, τώρα μην πάμε αλλού. Γιατί έχουμε 4.700 νεκροί σε Χαρά τα κάνει. Κάνω για λεφτά, δεν τρέχω. 4.500 άνθρωποι νεκροί σε 2 μήνες. Εντάξει, όμως, θα μου επιτρέψει να σου το πω. Το 80% εκτός των μεθ. Και μην ακούσω ότι φταίνουν γιατροί και αποφασίζουν γιατροί που θα βάλουν σήμερα. Δεν είχαμε μεθ. Εγώ όμως την πορυχία δεν θα κάνω όπως δεν έκανα και στο μάτι τότε που εγώ έβγαινα και εγώ κατέκρινα όλη αυτή την. Που... Το λέω ανοιχτά. Δεν κάνω την πορυχία αυτή τη στιγμή. Ναι, αλλά τώρα φορτώναν στήρα να δούμε τους νεκρούς στο μάτι. Συγγνώμη, μας άρεσε αυτό. Εμένα δεν μου άρεσε. Θα διαφωνήσω μαζί σου. Αυτή τη στιγμή δεν είναι την πορυχία. Γιατί υπάρχει υπουργός ο οποίος είπε ότι δεν. Κλείσαμε εκκλησία για να μην δυσαρεστήσουμε και χάσαμε ανθρώπους. Αυτό λέγεται αλλιώς. Τον έβγαλε αυτό. Αυτό λέγεται αλλιώς. Όχι, βέβαια. Όχι, πες ποιος είναι, γιατί. Ο κύριος Γεωργιάδης το είπε. Το κύριος Γεωργιάδης το είπε. Είπε ότι δεν εννοούσα όμως την Δική Επιτροπή, εννοούσα τους δημοξιολόγους που βγαίνουν στην τηλεόραση ο κ. Γεωργιάδης. Επειδή λοιπόν όταν μιλάνε όλοι, δεν δίνουν από ένα ερμηνευτικό λεξικό μαζί στον κόσμο και λένε τα λεγόμενά τους μένουν. Είμαστε φίλοι, οπότε. Αυτό λέγεται κάπως τελείως διαφορετικά από την πορυχία. Έχει ποινικές ευθύνες. Λοιπόν. Και αυτό και μπήκε ο εισαγγελέας, έτσι. Ωραία, έχασα. Δεν την πορεία αυτή. Από πού να ξεκινήσω τώρα. Δύο λεπτά. Εγώ τώρα, τα πάμε όλα με τον Νικό. Λοιπόν, ωραία. Δείξτε και τη δημοσκόπηση. Αυτό έχουμε ανοίξει το ζήτημα. Ναι. Απλά ήθελα έχει να πω ενδιαφέρον λίγο. Δύο λεπτά, γιατί έχουμε εκκρεμότητες. Λοιπόν, καταρχάς για τον. Ναι, αφού είναι και η παρουσία του κ. Μετζάνη εδώ σήμερα. Εκλεκτός συναδέλφου. Mm-hmm. Σημαντικού στελέχου τη Επενδυτική Δημοκρατία. Ναι, εντάξει, αρχισυντάξη πολιτικού είναι. Αρχισυντάξη πολιτικού, όχι σημαντικό. Είναι και πρώην εντεταλμένο σύμβουλο τη ΕΡΤ. Να τα πούμε όλα, γιατί δεν τα πάω στην αρχή. Λοιπόν, να δείξουμε την κάρτα με τη δημοσκόπηση. Απλά θέλω να πω λίγο για τον Αλέξη Τσίπρα, ότι ο Τσίπρας κάποια στιγμή πρέπει να αποφασίσει. Σας ακούω τόση ώρα και ήταν απολαυστική η κουβέντα που κάνατε. Συμφωνούσαμε σε αυτό όμως. Σε όλα. Ναι. Νομίζω ότι το πρόβλημα του χαρισματικού Τσίπρα είναι αν θα πρέπει να μείνει σε ένα κόμμα του 3, 5, 6, 7% ακριβώς. Ή θα κάνει μία αλλαγή. Υπέρβαση. Ναι. Μέχρι σήμερα, θα το πω εγώ, θα το πω και ας το στεναχωρήσω. Μέχρι σήμερα δεν βλέπω τον Τσίπρα να κάνει την υπέρβαση. Νομίζω ότι θέλει μέχρι αυτή την ώρα να καλύψει αυτές τις τάσεις, τα γκρουπούσκουλα, τις φράξεις, είπαμε όλα αυτά τα θέματα. Εντατικά μαθήματα έκθεσης. Ναι. Ιδεών για τις πανελλήνες. Αυτοί που το ψήφισαν όμως και είναι πάρα πολλοί, το 32,5% δεν έχουν καμιά σχέση ούτε, δεν θέλω να λέω ονόμα. Όχι, τώρα, ούτε μετά θα πω. Δεν κοίτσα καλό το, δεν έχουν. Λοιπόν, άξιος. Λοιπόν, πολύ καλός. Και... Τι, δεν είναι. Έχω μια άλλη άποψη εγώ. Εμείς λέμε πάντα καλά λόγια. Εγώ λέω πάντα καλά λόγια για όλους. Λοιπόν, κάνεις, εσύ τα λες. Λοιπόν, απλά ρίχνω κανένα καρφάκι. Εντάξει, δηλαδή για τη μεσαία τάξη που τιμώρησε τον Αλέξη Τσίπρα στις εκλογές, δεν φταίει ο Αλέξης Τσίπρας μόνο, υπήρχε υπουργός οικονομικών. Κοίτα, είχε ένα όνομα. Την ευθύνη την έχει η κορυφή τη πυραμίδα και ο υπουργός οικονομικών. Δυστυχώς, αυτή ήταν και η αδυναμία του Τσίπρα, ότι το μετράνε στον Τσίπρα και δεν το μετράνε στον Τσακαλώτο, γιατί ο Τσακαλώτος πήγε και έπαιξε με το σύστημα, κυρία Κάτζου. Σήμερα. Και τον Τζακαλώτο, μία είδηση να βγάλει, τον παίζει το σύστημα και όλα τα μέσα ενημέρωση. Ενώ ο Τσίπρας είναι από Διαπομπέως. Τα λέω εγώ που είμαι πιο παλιός. Έτσι δεν είναι. Ας έκανε όμως και ο Τσίπρας το κομμάτι του, για να το πω, κύριε Μετζέλη. Λοιπόν, απόλυτο δίκιο. Με τα μέσα εννοώ. Συμφωνώ και με τον Βασίλη και με την Αμαλία. Δεν μπορώ να διαφωνήσω αυτό. Δεν μπορώ να διαφωνήσω. Πιο πολύ με εμένα, όχι. Κοίταξε με την Αμαλία και στην ΕΛ που βγαίναμε συνέχεια στις εκπομπές. Δεν είχαμε διαφωνήσει ποτέ, να το έχεις υπόψη αυτό. Το θέμα του Τσίπρα είναι αν θα αποφασίσει να γίνει αρχηγός κόμματος του 32%. Και δεν είπα αν θα αρχηγός κόμματος 32% κυβερνητικού κόμματος και όχι. Ενός κόμματος διαμαρτυρίας. Γιατί το 3% είναι ένα κόμμα διαμαρτυρίας. Δεν μπορεί να καταθέσει πρόταση κυβερνητική. Ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να καταθέσει πρόταση κυβερνητική και να μπορέσει να τη στηρίξει και να την περάσει και στον κόσμο. Το πώς θα την περάσει στον κόσμο, αν λέμε, αν αναρωνόμαστε σε μεγάλα λόγια, σε ατέρμονες συζητήσεις και σε ανέξοδες συζητήσεις, γιατί δεν τις κοστίζει και τίποτα. Και δηλώσεις, κάποιες δηλώσεις είναι σωστές να γίνονται. Δεν θα πω ονόματα.
Καταρχήν, με χαρακτηρισμούς. Επιπέδου, όχι βου, για να μην επιτρέψετε τη λαϊκή έκφραση. Δεν θα μιλήσω συγκεκριμένα. Εγώ δηλαδή παρακολούθησα και ένα περιστατικό. Και δεν πες. Θέλω να πω όνομα. Στη Βουλή. Ναι. Δεν είναι ωραίο. Κάνει κακό στο προσωπικά στον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης και στο ΣΥΡΙΖΑ γενικότερα. Δεν μπορεί να ακούγονται. Οι λαϊκές δηλώσεις. Δεν είναι λαϊκές όμως. Πρέπει να υπάρχει ένα σεβασμός, να κρατάμε και ένα πολιτικό επίπεδο. Ξέρεις γιατί. Επειδή λοιπόν πάρα πολλοί κόσμος. Αυτό το δίθεν το ζήσε στην πλάτη του. Όχι, και αυτό δεν λέω για δίθεν, λέω να κρατάμε ένα επίπεδο. Περίμενε. Ναι, το δίθεν. Γιατί το δίθεν είναι. Όταν δεν το πιστεύεις και κρατάς επίπεδο και είσαι ευγενικός, υπάρχουν πάρα πολλοί ευγενικοί άνθρωποι και δολοφόνοι με αγγελικό πρόσωπο. Όχι, Νίκο μου, διαφωνώ. Υπάρχει τρόπος να διαφωνήσεις με ωραίο και πολιτισμένο δεν τρόπο. Είπα, όχι, και αλλά, δεν είπα όχι. Να τους βάζεις ένα κουβά και να τους πυροβολείς αδιακρίτως. Συγγνώμη που στο λέω. Το κομιλφό όμως δεν είναι σύστημα αντιπολίτευσης. Δηλαδή, εμείς θα διαφωνούμε και να αρχίσουμε να βρίζουμε ένα στον άλλον. Διαφωνούμε σε κάποια πράγματα. Ναι, διαφωνούμε με πολιτισμένο και ωραίο τρόπο. Έτσι. Δεν μιλάμε για βρυσίες. Δεν μιλάμε για βρυσίες. Μιλάμε όμως για κανονική αντιπολίτευση. Ναι. Ωραία. Να βάλουμε λίγο τώρα να δείξουμε για δημοσκόπηση. Θα βγάλουμε και τον Νίκο αύριο να μας πει. Πάμε να δείξουμε για την κάρτα που την έχουμε πει τόση ώρα και δεν την δείχνουμε. Λοιπόν, με τη δύναμη των κομμάτων. Την έχουμε εδώ. Political Opinion Poll. Πάμε είναι να έρευνα. Δούμε. Έρευνα, έτσι, 38, στην πείτε τα Political. Ναι. Ευρήματα πολύ σημαντικά, έχω να σας πω. Και δεν, έχετε βάλει την πρόθεση ψήφου, γιατί δεν βλέπω πολύ καλά. 38,6 θα τα πω εγώ. Είναι Νέα Δημοκρατία. ΣΥΡΙΖΑ 17,5 μονάδες διαφορά είναι. Πόσες? 17,5 μονάδες διαφορά είναι. Ανεβασμένα και τα δύο κόμματα από μία μισή μονάδα το καθένα από την προηγούμενη δημοσκόπηση της ίδιας. Α, και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία. Τσιμπάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τσιμπάει. Έχει μειωθεί, έχει μικρύνει η ψαλίδα. Ούτως ή άλλως φαίνεται ότι έχει μικρύνει. Σε αυτή την εταιρεία. Σε αυτή την εταιρεία, με την προηγούμενη ακριβώς δημοσκόπηση. Φωτογραφία τη στιγμή. Ναι, αλλά σου λέει σε σχέση με την προηγούμενη τη ίδια εταιρεία. Σε σχέση με την προηγούμενη τη ίδια εταιρεία, ακριβώς είναι. Ωραία. Είναι 17,5 λοιπόν, να πούμε τα υπόλοιπα. 6,5 ναι. Κίνημα Αλλαγής, 5,1 Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, Ελληνική Λύση 3,2 πάνω από το όριο του 3, 2,7 ο ημέρα 25 του κ. Βαρουφά και άλλο 3,2, Λευκό 2,4 και υπάρχει και ένα δεν έχω αποφασίσει 8,4 και δεν ξέρω, δεν απαντώ 4. Ένα σχόλιο. Λοιπόν, ένα σύντομο σχόλιο. Είπα ότι έχει σημαντικά ευρήματα, ναι. Ότι διατηρεί μια ένα προβάδισμα 17,5 μονάδων στην Δημοκρατία, αλλά υπάρχει μια φθορά και είναι φυσιολογικό μέσα στην πανδημία και την οικονομική κρίση και με την αγορά στα κάγκελα, να μου επιτραπεί η έκφραση. Φαίνεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τσιμπάει, αλλά δεν μπορεί να ωφεληθεί αυτή τη κυβερνητική φθορά. Και είπαμε γιατί με τον Νίκο και τι χρειάζεται να κάνει. Ουσιαστικά τη σχολιάσαμε πριν τη δημοσκόπηση. Ναι, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Σχολιάσαμε πριν. Λοιπόν, ωραία. Έχουμε κύριε Διαμαντόπουλε. Σε μισό λεπτό θα έχουμε λίγο να πάμε στην εικόνα της αγοράς. Θα αυτό έχουμε τον βασικό. Κύριο Χάτζη Θεοδωσίου. Γιάννης Χάτζη Θεοδωσίου, πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Πριν όμως δράτουμε της ευκαιρίας αυτό τα λίγα δευτερόλεπτα να πω ότι έγινε μια σωστή κίνηση στα του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης. Πάμε να δούμε και τη φωτογραφία. Από χθες, κύριε Μετζάνη, ανέλαβε ο κύριος Παπαδάκης, ο Μπάμπης ο Παπαδάκης, εκλεκτός συνάδελφος. Καταρχάς, σας ήταν σύμβουλος. Εμένα τι ήταν όταν ήμουν στη δημόσια συνεργασία. Συνεργάτες ήμασταν όλοι. Όχι. Εσένα τι ήταν. Είχα φύγει εγώ. Είχες φύγει εσύ. Αλλά τον ήξερα τον Μπάμπη. Κάτι ήταν. Ο Μπάμπης ήταν εκεί. Δεν έχει έρθει ακόμη. Λοιπόν, ο Μπάμπης ο Παπαδάκης, να πούμε την είδηση. Ανέλαβε το γραφείο τύπου του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι σημαντικό αυτό. Ναι, γραφείο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ναι. Και μετά δεν έκανα λάθος. Να πούμε και κάτι άλλο. Ναι. Είναι η πρώτη φορά που αναλαμβάνει δημοσιογράφος, επαγγελματίας δημοσιογράφος. Πολύ σοβαρό. Μπράβο. Είναι η πρώτη φορά που, που αναλαμβάνει άνθρωπος που δεν είναι του κομματικού σωλήνα κάποιου κόμματος. Ένα συνάδελφος, πείτε, έθνος, διευθυντικός τέλος πολλά χρόνια. Πόσο θα αντέξει, δεν ξέρω. Γιατί μωρέ, τι λέτε τώρα. Γιατί εσεί. Καταρχάς ο Μπάμπης είναι πολύ ήπιος. Μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο. Όταν παίρνει τηλέφωνο, θα το σηκώνουν όλοι. Μα πρέπει να συγκρουστεί γιατί έτσι και στο κλίμα εντός ΣΥΡΙΖΑ. Είναι συγκρουσιακό. Μα δεν ενδιαφέρει το εντός ΣΥΡΙΖΑ. Ενδιαφέρει απ' έξω προς τα μέσα. Από μέσα προς τα έξω. Έχει καλές σχέσεις με όλους. Όχι για την ικανότητα. Τον σέβονται όλοι. Τον σέβομαι και τον εκτιμώ. Έχω συνεργαστεί. Να πούμε στην ΕΡΤ. Ήταν συντονιστή. Είχε το ρόλο το δικό μου. Όταν έγινε εγώ τεταρμένο σήμερα σε ενημέρωση. Ανέλαβε το ρόλο το δικό μου. Συντονιστή. Σημαντικό πάντω ότι μπαίνει ένα. Και ουσιαστικά κρατούσε και το πολιτικό κομμάτι τη.
στη δημόσια τηλεόραση. Λοιπόν, στην πράξη όλα. Γιάννης Χατζηθοδοσίου, πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών. Πάμε, τον έχουμε στη μέσο Sky. Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Χατζηθοδοσίου. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Και από μένα και από τον κύριο Μετζάν και από την κυρία Κάτσου, σας παρατήρω στην κυρία Κάτσου. Κυρία Κάτσου, υπό τη ρώτηση. Λοιπόν, κύριε Χατζηθοδοσίου, αν και εμείς έχουμε μια επικοινωνία λόγω της αγοράς, ενώ λόγω του ρεπορτάζ, να μην παρεξηγηθώ. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι πέσατε μέσα με ποια έννοια το λέω, ότι από την προηγούμενη εβδομάδα λέτε ότι μάλλον θα ανοίξει 18 Ιανουαρίου οικονομία αγορά. Με τη μέθοδο click away όλη η αγορά. Click in shop talk, ο κ. Σταμπουλίδης πριν λίγη ώρα. Ένδυση, πόδηση και αργυρο χρυσοχοΐα. Και σας ρωτώ αν αυτό θα δώσει μια ανάσα πραγματικά στο λιανεμπόριο που ξέρετε και ξέρουμε πια ότι βιώνει μια πολύ δύσκολη κατάσταση και ότι τα λουκέτα είναι αναπόφευκτα. Τις μέρες των γιορτών, από τα περίπου 3,5 δις που έγιναν την περσίνη χρονιά, ο τζίρος έφτασε στο 1,3 εκατομμύρια. Και εδώ να υποθέσετε ότι τα e-shop, γιατί τα υπόλοιπα δεν μπορεί να λειτουργήσει, το click away δεν βοηθάει το λιανεμπόριο, το 80% έγινε από τις μεγάλες επιχειρήσεις. Η περίοδος των εκτόσεων είναι επίσης μια σημαντική περίοδος, γιατί ο αντίστοιχος περσινός τζίρος ήταν 5 δις. Άρα, με όλες τις προϋποθέσεις, θεωρούμε ότι δεν θα ξεπεράσει το 1/3 του περσινού τζίρου. Και με τον τρόπο που ανοίγουν και κυρίως με το click shop που θέλουμε να γίνει σε όλο το λιανεμπόριο, θεωρούμε ότι θα κρατηθεί ένα μέρος του τζίρου, γιατί σε κάθε περίπτωση δεν μπορεί να επικαταστήσει την πραγματική οικονομία, αλλά είναι ένα ακόμα βοηθάει τις επιχειρήσεις αυτές στο να σταθούν. Γιατί ξέρετε, το μεγάλο ερώτημα, κυρία Κάτζου, είναι ότι όταν αργότερα είναι αυτό που λέμε ή στηρίξτε μας ή ανοίξτε μας, που έχω αναφέρει πολλές φορές, κάποια στιγμή όλες οι υποχρεώσεις των επιχειρήσεων θα καλεστούν να τις πληρώσουν. Και τότε θα γίνει αυτό που ονομάζουμε πολλές φορές ότι θεωρούμε δεδομένο ότι πάνω από τη μία από τις τέσσερις επιχειρήσεις δεν θα καταφέρει να ξανανοίξει. Αυτή, λοιπόν, αυτό όλοι... που λέτε είναι βασικό και άκουγα το πρωί στο μεγάλο κανάλι στο Μέγκα τον Χρήστο Σταϊκούρα, τον Υπουργό Οικονομικών, να λέει ότι δεν υπάρχει περίπτωση διαγραφής χρεών. Που το ζητάτε, κύριε Χατζηστόλου. Εάν δεν υπάρξει διαγραφή χρεών, που δεν ξέρω αν θα τα λέει και τότε ο κύριος Σταϊκούρας, σας λέω μόνο ότι θα πάρει και την πολιτική ευθύνη ένα 35-40% των επιχειρήσεων των σημερινών να μην ξαναφέρει να ξανανοίξει ποτέ. Γιατί διαγραφή κάτι... χρεών της πανδημίας. Ακριβώς. Για να παρεξηγηθούμε. Αυτό λέμε, αυτό λέμε. Από το Μάρτιο 2020 μέχρι το σήμερα. Ξορκίζουν. Από το Μάρτιο 2020 μέχρι σήμερα. Αν δεν γίνει αυτό, θα πάρει και την ευθύνη, θα έλεγα, του αφανισμού της μικρομεσαίας τάξης. Και δεν είναι τυχαίο ότι όλοι και οι κοινωνικοί και θεσμικοί φορείς στο συγκεκριμένο θέμα έχουμε ενιαία αντίληψη, γιατί ξέρουμε καλά αυτό θα συμβεί. Άρα, ουσιαστικά μέσω του σχεδίου Πισαρίνη, φαίνεται ότι η κυβέρνηση θα θέλει να εξαφανίσει τη μικρομεσαία τάξη υπέρ των πολύ μεγάλων πολυεθνικών που θα πάρουν πολλούς κλάδους οικονομίας. Για πόσες χιλιάδες επιχειρήσεις, και Νίκο παρεμβαίνεις, μιλάμε, αγαπητέ πρόεδρε, κύριε Χατζη Θεοδοσίου, ότι θα έχουν πρόβλημα? Εσείς έχετε μια εικόνα της αγοράς. Εγώ θα σας πω από την πρόσφατη έρευνα που κάνουμε την Opinion Poll, το 42% των επιχειρήσεων εστίασης λέει δεν θα ξανανοίξει, το 33% των επιχειρήσεων λιανικής πώλησης και το 25% των επιχειρήσεων. Αυτό πριν το τελευταίο lockdown, που σημαίνει ότι ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος. Και επαναλαμβάνω, δεν είναι μια εκτίμηση δική μας, είναι μια εκτίμηση που βγάλαμε σε ένα τεράστιο δείγμα από τις ίδιες επιχειρήσεις. Αυτό δείχνει ακριβώς ότι τα μέτρα της κυβέρνησης, όπως εδώ πολλές φορές, είναι καλά, αλλά δεν είναι αρκετά. Και εδώ να πούμε κάτι, είναι καλή επιστρεπτέα 5. Ασφαλώς και είναι. Αλλά να θυμίσω. Ακούω γκρίνιες για την επιστρεπτέα 5. Ακούω γκρίνιες. Θα σας πω. Είναι, θα πάρει κάθε επιχείρηση από τις μικρομεσαίες 500.000 ευρώ. Ναι. Η γκρίνια, κυρία Κάτζου, για την επιστρεπτέα 5 είναι. Ξέρετε, αυτό μόνο συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Θα μπουν σε επιχειρήσεις μέχρι 15 του μήνα χωρίς να ξέρουν τα κριτήρια, χωρίς να ξέρουν μπορούν να μπουν. Ήδη έστειλα γράμμα στον κύριο Σκυλακάκη και του λέω: έχουμε 7 κλάδους οι οποίοι δεν μπορούν να μπουν μέσα, γιατί δεν έχουν στοιχεία που ζητάτε, δεν έχουν βγει. Να θυμίσω από ασφαλιστές, περιπτεράδες, οι οποίοι δεν μπορούν να μπουν, και πολλοί άλλοι κλάδοι, ή τα προπό δεν μπορούν να μπουν. Και του λέμε: δεν μπορεί να το κάνει αυτό, γιατί τον εξαιρείς από το να μπει στην πέμπτη επιστρέπεια. Και απαντάει ότι θα δει τέλος πάντων τι θα κάνει μέχρι 15. Άρα πρακτικά, ποιο είναι το στοίχημα, το πούμε απλά. Έχω 1,5 δις για την πέμπτη επιστρεπτέα, μου είναι διάφορο πώς θα μπείτε, εγώ τόσα έχω. Άρα δεν δίνω σήμερα τα κριτήρια για να βρω μετά τα κριτήρια όπου θα μου αρκέσει το 1,5 δις. Αυτή είναι η λογική, άντε να πάει στο 1,700. Κύριε Χατζηθεοδοσίου, εφόσον η κυβέρνηση, όπως λέτε, έχει αποφασίσει να ακολουθήσει το σχέδιο Πισαρίδη. Ναι, το πιστεύω. Προχωρά μια χαρά πάντως σε αυτή τη λογική για το σχέδιο Πισαρίδη. Γιατί να σας δώσει αυτά τα μέτρα που ζητάτε εσείς? Δεν ξέρω, η ερώτηση φαντάζομαι είναι υποθετική. Η κυβέρνηση πρέπει να αποδείξει γιατί, πολιτικά. Όχι, πρέπει να αποδείξει πολιτικά. Έχει εξαγγελθεί ότι θα ακολουθεί το σχέδιο Πισαρίδη όσον αφορά και στον επιχειρηματικό τομέα. Και εσείς ο ίδιος είπατε ότι αυτή τη στιγμή
αυτό το σχέδιο φαίνεται να υπάρχει στον ορίζοντα. Ναι, την ίδια στιγμή όμως πρέπει να βγει να το πει. Δηλαδή, εγώ θα εκτιμούσα αν έβγαινε η κυβέρνηση να πει ότι εμείς πιστεύουμε ότι λόγω των προβλημάτων που δημιουργήθηκαν από τα μνημόνια και από την πανδημία, εμείς είμαστε αποφασισμένοι να κλείσουμε το 50% των μικρομεσαίων. Δεν θέλει να πει αυτό όμως. Θέλει αυτό που λέει και ο λαός να έχει την πίτα ολόκληρη το σκύλο χορτά του. Δηλαδή, να πει ότι κάνω και ό,τι μπορώ να υπάρχετε. Αυτό δεν σημαίνει. Και αν πάρουμε ακόμη και τα μέτρα ρευστότητας που υπάρχουν, θα σας πω ότι είπε ο υποδιοικητής της Τράπεζας Ελλάδος ότι το 2020 τα χρήματα που δόθηκαν σε μικρομεσαίες επιχείρησεις είναι λιγότερα από το 2019. Στα μέτρα τα οικονομικά είμαστε τελευταία χώρα της Ευρώπης, γιατί στην Ελλάδα μπερδεύουμε τα δανεικά με τα μη επιστρεπτέα. Το να λέει 24 δις, εννοεί τα δανεικά πρέπει να επιστραφούν. Να επιστραφούν. Βεβαίως. Σε χρήματα αυτό είναι το θέμα. Αυτό που λέτε, κύριε Χατζηδοσίου, ότι δεν είναι ότι αυτά τα χρήματα δεν επιστρέφονται. Ένα πολύ μικρό μέρος δεν θα επιστραφεί. Τα υπόλοιπα και πρέπει να επιστραφεί. Και ντόκος, βέβαια. Και αυτό που ακούω να λένε από το Υπουργείο Οικονομικών ότι εμείς έχουμε τα πολεμοφόδια να στηρίξουμε την αγορά. Προβλέπεται στον κρατικό προϋπολογισμό ένα πακέτο ύψους 7,5 δις και ότι είμαστε εδώ. Εγώ θεωρώ ότι δεν φτάνουν αυτά 7,5 δις. Ποια είναι η δική σας άποψη? Να σας πω το εξής. Από τα προηγούμενα χρήματα, γι' αυτό και έχουμε πει ευθέως στον Υπουργό Οικονομικών, δώσε στη δημοσιότητα το 2020 από το σύνολο των πακέτων που δόθηκαν τα χρήματα, πόσα πήραν το 5% οι μεγάλες επιχειρήσεις και πόσο πήραν όλοι οι υπόλοιποι. Θα ήταν, νομίζω, πολύ σημαντικό επιχείρημα για να δούμε πώς μοιράστηκαν τα χρήματα του 2020 ή του 2021. Το θέμα είναι πώς μοιράζονται τα χρήματα και τελικά τι είναι αυτό που παίρνει αυτός ο μικρομεσαίος. Γιατί εδώ προσθέστε ότι κουβαλάει τα 10 χρόνια τα οποία έχει δώσεις, θα το καταλάβει και την ευθεατή μας. Δηλαδή έχει 120 δόσεις από τα 10 χρόνια μνημονίων. Προστίθεται τα 5 δισεκατομμύρια που χάθηκαν την περίοδο της πανδημίας και του λέει όλα αυτά να αντιμετωπίζει με νέες δόσεις. Και ρωτώ εγώ αυτό που καταλαβαίνει από μια επιχείρηση. Άρα ο μέσος επιχειρηματίας, το κατάστημα το μικρό, θα έχει να αντιμετωπίσει τα παλιά κρέη, τα νέα κρέη. Θα πρέπει παράλληλα να μπορεί να βρει χρήματα να κάνει την τροφοδότηση της επιχείρησής του, να μπορέσει να εξυγχρονιστεί, όπως και εμείς πιστεύουμε στο ESOP. Πώς θα τα κάνει όλα αυτά? Άρα τον οδηγεί σε ένα αργό θάνατο, αργό κλείσιμο. Αυτό που θα αντέξει, γιατί βασικά δεν μπορεί να σταθεί. Και την ίδια στιγμή, στην περίοδο του δεύτερου lockdown, όλος ο χειρισμός ήταν υπέρ των πολύ μεγάλων επιχειρήσεων, οι οποίοι πήραν μεγάλο κομμάτι της αγοράς. Παραδείγματος χάρη, στα ηλεκτρονικά και στις ηλεκτρικές συσκευές, το 85% έγινε από 20 μεγάλες αλυσίδες. Εις βάρος όντων πολύ μικρών, λέω ένα παράδειγμα. Βγάλαμε μια έρευνα, την οποία θα την έχετε όλοι και την έχετε πάρει και εσείς, κυρία Γκάτζη, που δείχνει ως ηλεκτρονικές πωλήσεις πώς κατευθύνθηκαν, πώς λειτουργήσε η αγορά. Ποιοι ήταν οι ευεργετημένοι σε αυτό? Που αποδεικνύει ότι αυτή η πολιτική είναι εις βάρος των μικρών. Γι' αυτό και λέω για πολλωστή φορά: το click away λειτουργήσε υπέρ των μεγάλων. Και είμαστε υπέρ του click shop, δηλαδή παράδοση εντός. Γιατί ξέρετε, ο μικρός δεν έχει άλλο τρόπο να δείξει το προϊόν του. Δεν έχει shop επιχείρηση. Άρα όμως τρόπος να σταθεί. Στα συνολικά δε μέτρα, το κομμάτι που πάει στους μικρούς είναι πολύ μικρό και καλό να το πούμε μια φορά. Καλές οι επιστρεπτές, αλλά να απομυθοποιήσουμε πόσο είναι. Μάλιστα, θυμίζω εδώ στην πέμπτη επιστρεπτέα, υπολογίζεται η τέταρτη. Δηλαδή, του λέει αυτόν που πήρε από την Τέταρτη, λες και του αρκούν αυτά. Δεν μας δώσω από την Πέμπτη. Ναι. Θα γίνει συμψηφισμός. Εγώ να πω ότι μελετάτε και ένα πρόγραμμα γέφυρα, δηλαδή επιδότηση της δόσης των δανείων για τις μικρές και μισές επιχειρήσεις. Που βέβαια αυτό θα πρέπει να συζητείτε ήδη με τους θεσμούς. Έχουμε και αξιολόγηση, έχουμε και στις 26 του μήνα. Ιανουαρίου. Άρα εκεί λοιπόν θα παιχτεί το παιχνίδι. Γιατί έχουμε αξιολόγηση, δεν βγήκαμε από τα μνημόνια. Όχι, όχι. Είναι με τα μνημονιακή. Τώρα με τα μνημονιακή εποπτεία. Μην μου κάνει το από κάτω, αφού ξέρει, τα ξέρει τα οικονομικά. Είμαι μέσα στο πλαίσιο τη μεταπτωτική. Δεν πρέπει να κάνει αξιολόγηση. Δεν μπορεί να πει ο Υπουργός Οικονομικών. Και δεν μπορεί ο Υπουργός Οικονομικών να πει ότι εγώ για να σώσω του δικού μου πρέπει να κάνω αυτό. Το βάλει, το έχει βάλει στο τραπέζι και λέει θέλω πρόγραμμα γέφυρα για επιδότηση δόσεως δανείων. Και τι λένε οι θεσμοί? Όχι δόσεις δανείων. Και το ξέρω, κύριε Χατζηδοσίου, γι' αυτό χαμογελά. Τόκους. Επιδότηση τόκων μόνο. Να το ξέρουμε τι θέλουμε. Το θέμα είναι ότι είμαστε και εκτός πλαισίου, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να κάνουμε αποφάσεις, έτσι. Θέλει να γίνει και πρόγραμμα γέφυρα, αν μου επιτρέπετε, και για τα νομικά πρόσωπα που έχουν ακίνητα. Σωστά. Για να γίνει πρόγραμμα γέφυρα. Γι' αυτό, όπως σωστά λέει, κυρία Γκάτζου, περιμένουμε την έκκληση της Ευρώπης, γι' αυτό και δεν ανακοινώνεται. Μάλιστα. Εγγυήσεις για δανειοδότηση. Να πάρουν δάνεια οι άνθρωποι μετά. Πες ότι ανοίγουν και πάνε όλα καλά. Να ανοίξουν τις κάνουλες τράπεζες, γιατί δανείζονται με αρνητικό επιτόκιο και δεν δίνουν τα λεφτά εκεί που πρέπει. Αυτό είναι το βασικό πλέον από εδώ και πέρα. Θα ανοίξει η αγορά, πώς θα στηριχθεί η αγορά. Και εδώ, κύριε Μετζάνη, να σας πω ότι ξέρω από συζητήσεις που κάνουμε με τα αρμόδια υπουργεία ότι ετοιμάζεται ένα πρόγραμμα που 80% θα είναι εγγύηση του δημοσίου μέσω των τραπεζών και 20%. Παρ' όλα αυτά, οι τράπεζες έχουν δεν έχουν ούτε το ρίσκο στάση, πλέον. Αρνητική στάση στο παρελθόν, δηλαδή όταν του ζητά 20% εγγύηση από τον ιδιώτη ή τον επιχειρηματία, αυτή ζητάει 30, 40 και 50%. Είναι κάτι που επισημάναμε
στον Υπουργό, ο οποίος τέλος πάντων είπε ότι θα κάνει ό,τι μπορεί ώστε αυτό να μην ξαναγίνει και να μην αποτελεί τρόπο να μην φτάνουν χρήματα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Λοιπόν, αγαπητέ πρόεδρε, κύριε Χατζηθοδοσίου, θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Όλα θα πάνε καλύτερα, είμαστε αισιόδοξοι. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χατζηθοδοσίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε πριν πάμε στα επόμενα. Υπήρξε κινητοποίηση προηγούμενες μέρες της δίκου σας Επιτροπής της Ένωσης Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων του Ασπροπύργου. Πάμε να δούμε τα πλάνα και να δούμε και τις δηλώσεις εκ μέρους της διοικού σας Επιτροπής. Απίθυνε χαιρετισμό ο Χρήστος Τσοκάνης. Είναι και επικεφαλής παράταξη του Δήμου Ασπροπύργου. Είναι τεράστιο το θέμα και εκεί στη Δυτική Αττική με το. Φυσικά. Με σε όλους τους Δήμους Αττικής. Λοιπόν. Και σε σκληρό lockdown τόσο καιρό. Εντάξει, από τα στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, χωρίς να σημαίνει κάτι, γιατί είναι από τα συνδικαλιστικά στελέχη που έχουν αγωνιστεί και για τα δικαιώματα των εμπόρων και των επαγγελματιών της περιοχής. Πάμε να δούμε το βίντεο και τις δηλώσεις του κ. Τσοκάνη. Είμαστε εδώ, συνεχίζουμε τον αγώνα μας, στο πλευρό ενός κόσμου που βλέπει να χάνεται ο κόπος και ο ιδρώτας μιας ζωής του, που πετιέται στο πεζοδρόμιο, που αντικρίζει και αντιμετωπίζει μια κυβέρνηση που εκμεταλλεύεται κάθε στιγμή της ημέρας για να νομοθετεί, για να ψηφίζει, για να περνάει υπουργικές αποφάσεις οι οποίες πετούν στο πεζοδρόμιο τους μικρομεσαίους, τους αυτοαπασχολούμενους τους, τους μικρούς έμπορους. Να παίρνει μέτρα σε βάρος των μικρών επιχειρήσεων και την ίδια στιγμή να ενισχύει με το χειρότερο τρόπο το μεγάλο κεφάλαιο, να μην παίρνει κανένα μέτρο προφύλαξης στους χώρους δουλειάς, ούτως ώστε να στηβάζονται οι εργαζόμενοι ένας πάνω στον άλλον, στα μέσα μεταφοράς, να μην υπάρχουν κέντρα υγείας τα οποία θα βοηθήσουν στην πρόληψη της υγείας μας στις περιοχές αυτές και την ίδια στιγμή να παίρνει μέτρα σε βάρος των μικρών αυτοαπασχολουμένων. Λοιπόν, αυτά από τον κύριο Τσοκάνη και ως μέλος Διοικούς Επιτροπής των Εμπόρων και Επαγγελματιών του Δήμου Ασπροπύργου και της ευρύτερης περιοχής. Πάμε να δείξουμε μια φωτογραφία. Εμένα με ενόχλησε, κύριε Μετζάνη και κυρία Γκάτσου. Mm-hmm. Λοιπόν, πήγε ο Τούρκος πρόξενος, το έστειλε ένας φίλος από την περιοχή της Κομωτινής. Εμείς έχουμε αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά εδώ, αλλά λόγω και του δικτύου, εντάξει, η εικόνα πάει παντού πια. Yeah. Λοιπόν, δείξτε τη φωτογραφία. Πήγε ο Τούρκος πρόξενος και βάζει τώρα, πάει παρκάρει κάθε μέρα έξω από την Κομωτινή, στο τουρκικό προξενείο, εντελώς προκλητικά, πάνω στον ποδηλατόδρομο, πάνω στη ράμπα των αναπήρων. Δεν κάνει. Διπλωματικό σώμα το βλέπετε. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή δεν πιστεύω ποτέ ότι αν ήταν κάποιος από εμάς διπλωματικός υπάλληλος στην Τουρκία και θα είχαμε τέτοια προκλητική συμπεριφορά. Κοίταξε, νομίζω ότι είναι αυλεψία. Ο σεβασμός, ναι, αυλεψία του οδηγού προς τον αδύναμο διδάσκεται από τη μέρα που γεννιέσαι. Προφανώς κάτι συμβαίνει. Πώς το είπατε, ο σεβασμός, συγγνώμη. Προς τον αδύναμο διδάσκεται από τη μέρα που γεννιέσαι. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει. Το δείξαμε, το καυτηριάζουμε. Νομίζω συμφωνείτε, αγαπητή κυρία. Συμφωνώ. Λοιπόν, ένα από τα πρόσωπα της ημέρας για να πάμε στο επόμενο. Όχι, πριν πάμε στο επόμενο, θέλω να κάνω και ένα σχόλιο. Θα τα ακούσει και ο Μιχάλης ο Κατρίνης, να το βλέπουμε. Το Μιχάλη του Κατρίνη είναι ο νέος κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Κινάλ. Συγχαρητήρια, κύριε Κατρίνη. Από τα πρόσωπα της ημέρας. Καλά κουράγια, κύριε Κατρίνη. Να είστε καλά, κύριε Κατρίνη. Συντοπίτης μου. Μιχάλη Κατρίνη και ο Μερτζάνης και η κυρία Κάτσου, παρότι είναι συντοπίτησα. Η κυρία Κάτσου κατάγεται από την Ολυμπιακή και της Ηλίας, οπότε έχουμε πάρα πολλά κοινά. Το ξέρω, βέβαια. Αλλά και οι δυο που είναι από εδώ είναι Ολυμπιακοί. Και έχουν, μπορεί, δεν ξέρω, βάλτε το στο πίσω μέσα του μυαλού, μπορεί να έχουν σχέση με άλλους. Λοιπόν, σε λίγο θα τα πούμε δυο λεπτά. Προβοκάτσια. Προβοκάτσια, λοιπόν, κύριε Κατρίνη, μην ακούτε. Θα έρθουμε τώρα, όχι, όλοι αγαπημένοι είναι. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα σχόλιο. Ήταν πριν από κάποιες μέρες έξω από κεντρικό σούπερ μάρκετ της Μυτιλίνης, θα πούμε και τα ονόματα. Υπάρχει μία οικογένεια προσφύγων, φεύγει από τη δομή στη Λέσβο, στη Μυτιλίνη. Λοιπόν, πάει στο σούπερ μάρκετ να αγοράσει κάποια τρόφιμα με τα χρήματα που έχει, αγοράζει ένα γάλα και κάποια τέτοια. Την ώρα που βγαίνει από το σούπερ μάρκετ, τη βρίσκει ο μοτοσυκλετιστής τροχιάς Μυτιλίνης, ο κύριος Μπεκιάρης, ήταν εκεί ο οποίος έκανε έλεγχο για το αν έχει ο κόσμος που κυκλοφορεί τα χαρτιά. Mm-hmm. Η κυρία αυτή μόλις βγαίνει από το σούπερ μάρκετ, βλέπει κάτω, από το Αφγανιστάν είναι η κυρία, ένα πορτοφόλι.
Πάει, του λέει, δεν ξέρει ούτε μία λέξη ελληνικά. Του λέει, αυτό το πορτοφόλι το βρήκα εκεί με νοήματα. Θέλω να το πούμε, απλά. Για να δείξουμε, δηλαδή, είναι η κυρία, ο σύζυγος και ένα μικρό παιδάκι 4 ετών. Εντάξει, άνθρωποι είναι που μια πεινάνε, εικόνα άνθρωποι που πεινάνε πονεμένοι, άνθρωποι καταπονεμένοι. Είπα και το όνομα του μοτοσυκλετιστή της Ελλάς, ο οποίος το πήρε πραγματικά συγκινημένος, πήγε στο διοικητή του, έκαναν ολόκληρη έκθεση, βρέθηκε ο άνθρωπος και μετά πήγε τους, προσπάθησε να τους βρει, να τους δώσει τα 60 ευρώ που είχε μέσα ως δώρο, δεν τους βρει και είχαν πάει ξανά πίσω λοιπόν στη δομή. Το είπα, το καταγράφουμε. Λοιπόν, έκτακτη είδηση, έκτακτη είδηση, ναι, από την πολιτική προστασία, πρόσθετα περιοριστικά μέτρα στη Λέσβο. Έχουμε σημαντική αύξηση των κρουσμάτων και του οικού φορτίου. Άρα, απαγορεύονται οι μετακινήσεις εκτός των ορίων της Περιφερειακής Ενότητας Λέσβου, εκτός από λόγους υγείας. Ναι, ναι. Και η απαγόρευση από τις 6 το απόγευμα στις 5 το πρωί, αναστολή πραγματοποίησης θρησκευτικών τελετών και βεβαίως αναστολή λειτουργίας των καταστημάτων και για το τα γνωστά. Για τη Λέσβο. Όχι, είναι, δεν ήταν η Λέσβο. Μπήκε μετά την Βιωτία, βλέπουμε και η Λέσβο. Όχι, τα γνωστά για όλα αυτά που ακούγονται για τις άλλες περιοχές. Ακούστηκε το χωριό του κ. Μερτζάνη, ναι, ναι, ορχομενός. Ο Μόπολη είναι, η Βιωτία όλη. Υπάρχει είδηση, υπάρχουν δημοσιεύματα είναι ότι το πιστοποιητικό που είπε ο κύριος Μητσοτάκης πρότεινε στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κίνηση ευρωπαϊκή εδώ και πάρα πολύ καιρό. Νομίζω είναι πρωτοβουλία της Κομισιόν εδώ και καιρό. Λοιπόν, πάμε να σχολιάσει ο Μιχάλης ο Κατρίνης Σούλα. Λοιπόν, ο νέος κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Κινάλ σήμερα μαζί με τον Κώστα Σκανδαλίδη, μετά από απόφαση της Προέδρου, της κυρίας Φόφης Γέννηματά. Για να δώσουμε όλο το ρεπορτάζ, ο κύριος Λοβέρδος που ήταν πριν είπε ότι η αντικατάσταση υπήρξε επιλογή και απόφαση της Προέδρου. Αυτό και από το, η διαρροή από το Κινάλ είναι ότι θα αξιοποιηθούν όλοι και σωστά. Να πω εγώ. Λοιπόν, Μιχάλη Κατρίνη, ένα σχόλιο καταρχάς για αυτό, γιατί είναι από τα θέματα της ημέρας. Καταρχάς, κύριε Ταλαμάγκα, κύριε Μερτζάνη, κυρία Κάτζου. Κυρία Κάτζου. Βεβαίως. Ακούω τη φωνή μου με επιστροφή λίγο γι' αυτό. Ναι, ναι. Παρακαλώ τους συναδέλφους λίγο να βελτιώσουμε την επιστροφή στον κύριο Κατρίνη. Παρακαλώ. Είναι μεγάλη ευθύνη και μεγάλη τιμή να εκπροσωπήσει το Πασόκ στη Βουλή και έχω πλήρη συνέστηση. Το Κινάλ, όχι το Πασόκ. Το Κινάλ. Τώρα, κύριε Ταλαμάγκα, μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει φύγει ούτε ένα λεπτό από το Πασόκ. Όπως οι το έχει ξαναπεί σε συνέντευξη σήμερα, αυτό. Το έχει ξαναπεί τις προηγούμενες μέρες σε συνέντευξη αυτό. Όπως οι περισσότεροι. Ωραία, μην προχωρήσετε τότε. Δύο λεπτά. Κύριε Κατρίνη, άρα, Μιχάλη Κατρίνη. Το διαχωρισμό που κάνετε. Δεν καταλαβαίνω. Ωραία, είναι Μιχάλη Κατρίνη, για να φτιάξουμε λίγο και την επιστροφή. Για να φτιάξει ο κ. Βογιατζής την επιστροφή. Λοιπόν, θα σας βάλουμε κάτι ως καλή προβοκάτσια. Ένα το οποίο κυκλοφορεί στο διαδίκτυο βίντεο που ήταν εκείνος που απευθύνεται στον λαό της Αθήνας αυτός. Ναι, ότι αν ήταν σήμερα όλοι θα είχαν πάει να εμβολιαστούν. Δείτε το κι εσείς για να χαρείτε λίγο που ξέρω θα χαρείτε. Λοιπόν, βάλτε το και θα πάμε στο Μιχάλη τον Κατρίνη για να φτιάξουμε τον ήχο. ΛΑΕ της Καραντίνας. Με κάθε νέο εμβόλιο κατά του κορονοϊού 500 ευρώ επίδομα σε κάθε Έλληνα, σε κάθε Ελληνίδα που θα πάει σε κάποιο εμβολιαστικό κέντρο σε κάθε περιοχή της πατρίδας μας. Λοιπόν, αν φτιάξαμε τον ήχο του Μιχάλη του Κατρίνη, το φτιάξαμε. Αν δεν έχουμε φτιάξει τον ήχο, θα το πέσω συνέχεια από αυτό μέχρι το. Ναι. Λοιπόν, Μιχάλη. Ήταν χιουμοριστικό. Λοιπόν. Εγώ να ρωτήσω, να συμπληρώσω και να απαντήσει ο Μιχάλης, κύριε Κατρίνη. Πάντως υπάρχει τις τελευταίες ώρες μετά και την αντικατάσταση του κύριου Λοβέρδου. Υπάρχει μια περιραίωση ατμόσφαιρα ότι έρχονται εξελίξεις στο κίνημα αλλαγής, ότι υπάρχει μια μουρμούρα, ότι η κυρία Γεννηματά πήρε το όπλο της, ότι δεν ήταν ικανοποιημένη με την γραμμή που έδινε ο κύριος Λοβέρδος στη Βουλή. Αυτό το λέω από δημοσιεύματα και από πληροφορίες. Και θέλω να μου πείτε αν όντως υπάρχει έτσι ένα ταμπαντούρι στο εσωτερικό του κόμματος.
Καταρχάς δεν είδα το βίντεο γιατί δεν έχω εικόνα. Δεν πειράζει. Θα σας αφήσουμε. Και η επιστροφή συνεχίζεται. Αλλά σε κάθε περίπτωση... Κύριε Μπογιατζή, να φτιάξουμε λίγο την επιστροφή στο Μιχάλη τον Κατρίνη, παρακαλώ. Δεν πειράζει. Σε κάθε περίπτωση όταν ακούω το γνωστό τραγούδι που συνόδευε τις μεγάλες συγκεντρώσεις του Παστού τον Δέρα Παπανδρέου, όχι μόνο δεν είναι ιδιό, αλλά πραγματικά μου κάνει συγκίνηση ενθυμούμενος πόσο ο κόσμος που πιστεύε αυτόν τον λαϊκό ηγέτη και το κόμμα, το Παστού, και πόσο αυτό το κόμμα άλλαξε τη ζωή του για πάρα πολλές δεκαετίες, άσχετα αν κατηγορήθηκε στην πορεία για τα λάθη που έγινε. Τώρα, εγώ επαναλαμβάνω ότι είναι μεγάλη τιμή και ευθύνη να εκπροσωπώ το ΠΑΣΟΚ και το κίνημα αλλαγής στη Βουλή μας με τον κόσμο. Έχω πλήρη συνέστηση αυτή της ευθύνης και θα συνεχίσω να μάχομαι όπως το έκανα μέχρι σήμερα, από όποια θέση βεβαίως μπορεί να είχα μέσα στην διοικητική ομάδα, όπως το κάνουν όλοι οι συνάδελφοι στο κίνημα αλλαγής. Δεν αλλάζει κάτι αυτό. Εμείς μια γροθιά όπως από τις αρχές Ιουλίου της εκλογής 19, έτσι θα συνεχίσουμε και τώρα. Όλοι οι κοινοβουλευτικοί που είμαστε στην ομάδα του κλίματος αλλαγής και βεβαίως καταλαβαίνετε ότι οι μικρές αλλαγές της τροποποίησης της διάταξης μάχης δεν αλλάζουν τον κεντρικό εκπρόσωπο. Ποιος είναι αυτός? Είναι η αυτόνομη πορεία του κλίματος αλλαγής, είναι οι προτάσεις μέσα σε αυτή την πρωτοφανή κατάσταση την οποία βιώνουμε όλοι, γιατί αυτή τη στιγμή η κοινωνία, μεγάλο κομμάτι της, έχει μεγάλη ανασφάλεια και αγωνία για το τι μόνο γενέστε και δεν παίρνει πιστικές απαντήσεις ούτε από την κυβέρνηση ούτε από την αξιωματική αντιπολίτευση. Εδώ λοιπόν έχετε κίνημα αλλαγής, όχι μόνο φωναστώντας, όχι μόνο καταγγέλλοντας, αλλά αντιπροτείνοντας με σοβαρότητα και υπευθυνότητα εφαρμόσιμα και ρεαλιστικά μέτρα, να δώσει πρακτικές λύσεις και απαντήσεις στα αγωνιώδη ερωτήματα της κυβέρνησης. Πολλές φορές η κυβέρνηση μας ακούει, τις περισσότερες δεν μας ακούει. Εμείς θα επιμείνουμε γιατί για μας ο ρόλος και ο λόγος για τον οποίο συμμετέχουμε στο πολιτικό γίγνεσθε είναι προφανώς για να είμαστε χρήσιμοι και ωφέλιμοι και για να κάνουμε μικροπολιτικές στρατηγικές, όπως δυστυχώς φαίνεται ότι υιοθετεί και η κυβέρνηση, αλλά σε πολλές φορές και αξιωματική αντιπολίτευση. Κύριε Κατρίνη, προφανώς όμως για να υπάρχει αυτή η απομάκρυνση του κυρίου Λοβέρδου από τη θέση που κατήχε, κάτι δεν έχει γίνει σωστά. Κάτι δεν έχει γίνει με τον τρόπο που θα ήθελε η κυρία Γεννηματά, για να το θέσω πιο κομψά. Δηλαδή, γιατί κάποιοι θεωρούν ότι ο κύριος Λοβέρδος εμφανιζόταν ως ενδυνάμει αντίπαλος της κυρίας Γεννηματά στο κόμμα. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ. Και ίσως αυτό ενόχλησε. Εντάξει, αυτό εγώ δεν μπορώ να ερμηνεύσω με τον τρόπο με τον οποίο εσείς διαβάζετε αυτή την απόφαση. Εξάλλου, πριν από λίγες ημέρες είχαμε ένα σχηματισμό και στην κυβέρνηση. Πριν από 1,5 μήνα είχαμε ένα σχηματισμό και σε άλλα κοινοβουλευτικά κόμματα. Νομίζω ότι είναι θεμητό όταν είσαι σε μια διαδικασία που είναι σε εξέλιξη δυναμική, πολιτική, κοινοβουλευτική, να επαναδιατάσσεις την δυνάμη σου. Όλοι οι βουλευτές του κλίματος αλλαγής από την πρώτη μέρα τεθήκαμε στη διαθεσιμότητα έτσι ώστε να μπορέσουν να είμαστε χρήσιμοι από όποια θέση και να μας ζητηθεί. Δεν υπάρχουν ούτε προαπαιτούμενα ούτε θέσφατα. Και αυτό είναι σαφές και ξεκάθαρο. Κύριε Κατρίνη, επειδή γίνεται μια ολόκληρη συζήτηση από το πρωί για το άνοιγμα ή όχι του λιανεμπορίου, με κυβερνητικά στελέχη να προεξοφλούν άνοιγμα στις 18 Ιανουαρίου, άλλοι να λένε ότι θα το αποφασίσουν οι λοιμοξιολόγοι, η αγορά αναγωνιά, οι έμποροι να βρίσκονται στα πρόθυρα νευρικής κρίσης, ποια είναι η άποψη του κινήματος αλλαγής και πώς μπορεί να στηριχθεί το εμπόριο, το οποίο έχει δεχθεί πολύ σοβαρό πλήγμα και το οποίο συνεισφέρει και σημαντικά στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Δυστυχώς, η κυβέρνηση δεν έχει ξεκάθαρη πίστα για το διαχείριση της πανδημίας. Είναι πραγματικά τραγικό οι υπουργοί της κυβέρνησης να βγαίνουν και να λένε τη μία μέρα ότι πάμε για άνοιγμα της αγοράς με click and shop, και μετά από λίγες ώρες να βγαίνει η κυβέρνηση και να λέει ότι έχουμε αυστηρό lockdown για μία ή και δύο εβδομάδες, όπως τελικά εξελίχθηκε. Θα πρέπει κάποια στιγμή λοιπόν οι υπουργοί να σταματήσουν να κλείνουν το μάτι στον κόσμο της αγοράς, λέγοντας ότι εμείς θέλουμε να ανοίξουμε, αλλά οι κακοί λοιμοξιολόγοι δεν μας αφήνουν και να παίζεται αυτό το μπαλάκι επίρρηξη ευθυνών. Και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί η κυβέρνηση δεν μπορεί να στηρίξει τους επαγγελματίες σε μια κλειστή αγορά. Δεν έχει δώσει τα αναγκαία μέτρα στήριξης. Δεν έχει περάσει τα αναγκαία μέτρα ανακλήθωσης. Η ρευστότητα εξαντλείται στην επιστρεπτέα του Ιανουαρίου και στην αποζημίωση ειδικού σκοπού, που αθρηστικά είναι το 90% των χρημάτων που έχει προϋπολογίσει η κυβέρνηση. Ναι, αλλά θα κάνω λίγο το σύνδεμα του διαβόλου, γιατί δεν έχουμε κάποιο στέλεχος από την κυβέρνηση. Θα σας πω ότι ένα κράτος δεν μπορεί μόνο να δαπανά.
Και ξέρετε πάρα πολύ καλά, γιατί ξέρετε οικονομικά, ότι δαπάνες, σημαίνει μεγαλύτερο έλλειμμα, το οποίο κάποτε θα πρέπει να το πληρώσεις το έλλειμμα. Είναι όπως τα δάνεια, ξέρεις, έτσι. Ναι, κύριε Κατρίνη. Αλλά τι σου λέει ο Υπουργός Οικονομικών, και για μένα ορθώς το λέει, ότι εγώ θέλω να κρατήσω μια δημοσιονομική πειθαρχία. Έχω τα πολεμοφόδια, βγάζω σταδιακά τα μέτρα στήριξης, και ότι πρέπει όχι μόνο να καταναλώνω, αλλά και να βάζω στο ταμείο. Και πώς βάζω στο ταμείο, βγαίνοντας στις αγορές, όπως πέρυσι συγκεντρώθηκαν 16 δις. Δεν είναι μια ορθή τακτική αυτή, κύριε Κατρίνη? Λοιπόν, κυρία Κάντου, ο Υπουργός Οικονομικών που τα λέει αυτά, πρέπει να σας πει για ποιο λόγο το 2020 είχαμε εισφέρει σε εσόδων 14 δισεκατομμύρια ευρώ, αντί να πάει σε ρυθμίσεις δόσεων, όπως λέμε, σε 120 δόσεις, έτσι ώστε κάθε μήνα να εισπράττει λίγα από πολλούς και να μειώσει την εισφέρηση εσόδων, να μειώσει το έλλειμμα, να μειώσει τα αδιαταμεία και τις δημοσιονομικές κακές προοπτικές της χώρας, επιμένει σε 12-24 δόσεις με επιτόκιο 2,5%, με αποτέλεσμα κανείς να μην πληρώνει, εξού και εισπέρηση εσόδων 13,5 δις, εξού, κυρία Κάντζου, και ληξιπρόθεσμα χρέη μόνο στο τρίτο τρίμηνο με ανοιχτό τουρισμό και την αγορά πάνω από 2 δις, και να χρωστάμε λοιπόν όλοι στο δημόσιο, δεν μπαίνουν ευνοϊκές διευθυνσίες, και την ίδια στιγμή, ρευστότητα την οποία εμείς φωνάζαμε από τον Απρίλιο να αυξήσει την επιστρεπέα. Θυμάστε μήπως, κυρία Κάντζου, τον κύριο Γεωργιάδη που έβγαινε και μοίραζε δις από τις τράπεζες και έλεγε ότι θα βρέξει δις και θα πάει ρευστότητα σε όλους? 8,5 δις σε 30.000 επιχειρήσεις, σε 830.000 ενεργά αθημή. Είτε το 10% και το 5% των επιχειρήσεων στη χώρα. Επιστρεπέα προκαταβολή 2,2 δις και πήραν 450.000 επιχειρήσεις. Το μόνο μέτρο που έφτασε στην οικονομία. Τι λέμε λοιπόν εμείς, από τη στιγμή που η κυβέρνηση δίνει 50% ενίσχυση, 50% δάνειο μέσω της επιστρεπέας, και καλά κάνει. Εμείς ζητάμε να το κάνει και 70% γιατί μπορεί. Εφόσον η χώρα δανείζεται σήμερα που μιλάμε, στο 17ο ομόλογο, με αρνητικό επιτόκιο, θα μπορούσε να δώσει μια μικρή επιπλέον ρευστότητα, 2 ή 3 δις. Αυτό δεν θα αλλάξει, ξέρετε, το προφίλ του χρέους της χώρας. Όχι, αυτό το μικρό ποσό δεν αλλάζει το προφίλ του χρέους. Αλλά αυτό το 1,5, αυτό το 1,5 δις, κυρία Κάντζου, που είναι ενίσχυση, συν το 1,5 που είναι δάνειο, αν πέσει στην αγορά τώρα στους επαγγελματίες για αυτό τον κρίσιμο μήνα, τον επόμενο, για να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι, όταν ανοίξει η αγορά, να ανοίξουν και αυτό το μαγαζί τους και να ρυθμίσουν τις υποχρεώσεις τους και να μπορέσουν να το παλέψουν, να δούμε πώς θα έχει συνδίκες τότε, πρέπει αυτό το δικαίωμα, νομίζω, η κυβέρνηση να το δώσει. Πάντως, κύριε Κατρίνη, υπάρχει σχεδιασμός. Θέλω να σας πω ότι θα έρθουν μέτρα στήριξη. Είναι το μόνο σίγουρο, γιατί καταλαβαίνει, νομίζω, ο καθένας από εμάς, αλλά και η κυβέρνηση πολύ καλύτερα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, αν αυτά που μας λέτε, κύριε Κατρίνη, αν αυτά που μας λέτε τα κάνετε. Ο βάρος της κατάστασης. Δεν το έδειξε να σα πει. Κύριε Κατρίνη, αυτά που μας λέτε εμάς τώρα, τα λέτε στην κυβέρνηση, τα λέτε στους υπουργούς, τα λέτε στη Βουλή. Σας ακούνε σε αυτό το πράγμα, γιατί δεν θεωρώ ότι κάτι παράλογο, λέτε κάτι παράλογο? Όχι μόνο τα λέμε, τα επαναλαμβάνουμε με κάθε δυνατή αφορμή και σε κάθε κατάλληλη. Υπάρχει ανταπόκριση? Σε κάποιες φορές υπάρχει ανταπόκριση, όχι και με καθυστέρηση. Να σας θυμίσω ότι τη μείωση προκαταβολής φόρου, εμείς την είπαμε τον Απρίλιο του 20, την ανακοίνωση του κ. Μητσοτάκης τον Ιούλιο του 20. Την αύξηση επιστρεπέας την είπαμε το Μάιο του 20, επίσης τον Ιούλιο του 20, την ανακοίνωσε ο κ. Μητσοτάκης. Εμείς πρώτοι προτείναμε να πάει στο 50% οι τρεις φάσεις επιστρεπέας, ακούω το συζητάνε, και πολλές άλλες προτάσεις, γιατί εμείς τώρα, ξέρετε, δεν μένουμε στο ρόλο τον εύκολο να καταγγέλουμε και να λέμε τι δεν κάνει σωστά η κυβέρνηση. Ταυτόχρονα αντιπροτείνουμε. Όταν εμείς λέμε, κύριε Καλαμάγκα, κύριε Μερτζάνη και κυρία Κάντζου, ξέρω ότι μιλάτε με τον κόσμο της αγοράς και νιώθετε το σφιγμό ότι σε 120 δόσεις θα πρέπει το κράτος να δώσει το κίνητο του 30% κουρέματος. Δηλαδή, ένας που χρωστάει 12.000 σήμερα σε δημόσια καταμεία και δεν πληρώνει και το κράτος δεν εισπράττει. Αν το απλώσει σε 120 δόσεις, θα δίνει 100 ευρώ το μήνα και θα ξέρει ότι στη δόση νούμερο 84 θα του χαριστούν οι υπόλοιπες 36 δόσεις. Και το κράτος θα εισπράξει τώρα που τα χρειάζεται, που έχει στέρηση εσόδων, και ο επαγγελματίας του οφειλέτης θα μπορέσει να είναι φορολογικά ασφαλιστικά ενήμερος και να μπορέσει να αποπληρώσει τα χρέη του. Δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο τώρα που φάρθουν οι θεσμοί, ο κύριος Σταϊκούρας, ο κύριος Γεωργιάδης, όλο το οικονομικό επιτελείο, ο ατυχώς, κατά τη γνώμη μου, ο κύριος Μητσοτάκης διατήρησε στη θέση του, δεν λέει τα τόσο αυτά αυτονόητα, ώστε να μπορέσει να έχει και το κράτος αύξηση εσόδων και οι επαγγελματίες να νιώσουν ανακούφιση. Λοιπόν, Μιχάλη Κατρίνη, να σε ευχαριστήσουμε.
Επαναλαμβάνω, και η Κάτσου και ο Μερτζάνης είναι Ολυμπιακοί. Με ό,τι συνειρμοί μπορεί να υπάρχουν γι' αυτό. Λοιπόν, αλλά καμία σχέση. Εσείς είστε Πανελλιακός, εγώ είμαι Πανετολικός, οι επαρχιακές ομάδες είναι κοντά. Εντάξει. Ότι κατάγομαι από την Ολυμπιακή Γη της Ηλίας. Έτσι, έτσι κύριε Κατρίνη, σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, συγχαρητήρια για τη θέση. Κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του Κινάλ. Θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξανα... του Πασόκ, του Κινάλ. Συγγνώμη. Πασόκ λέει ο κύριος Κατρίνης, του Πασόκ. Εντάξει. Του Πασόκ, Παύλα Κινάλ. Λοιπόν, Μιχάλη, καλό απόγευμα. Λοιπόν, πριν αποχαιρετήσουμε και τον κύριο Μετζάνε, πριν πει καμία χοντράδα, είναι και φίλος, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα που εμένα είναι το δεύτερο με έχει ενοχλήσει. Το πρώτο είπαμε το τραπ που κόψανε το Twitter, το Facebook κλπ. Όταν υπάρχουν social media, εδώ έχουν άλλους που δεν έχουν καμία σχέση με τη δημοκρατία, με τα ανθρώπινα δικαιώματα κλπ. Δεν μπορεί να κόβει τον Αμερικανό πρόεδρο. Το είπαμε και με τον Κώστα τον Αργυρό χθες. Ναι. Άσχετα, αν συμφωνώ ή αν διαφωνώ τώρα με τον Τραμπ, γιατί εντάξει, εγώ διαφωνώ. Ναι, διαφωνείς. Ναι, όταν ανοίξει, είπα και πριν, όταν ανοίξει το παραθυράκι της εξαίρεσης, μπορούν να μπουν όλοι μέσα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ακριβώς. Λοιπόν, το βράδυ θα το κουβεντιάσουμε με τον Αργυρό μετά. Υπάρχει ανοιχτή ομιλία, θα το ξαναπούμε γιατί έχει σημασία, αύριο μπορεί να έχουμε θέμα. Στο Σαν Αντώνιο του Τέξας, είναι το κύκνιο άσμα του Τραμπ, είναι στο μνημείο του Άλαμο. Είναι 10 ώρα Ελλάδος. 10 ώρα Ελλάδος, στο Fox News θα το δείξουν όλα τα αμερικανικά και τα ευρωπαϊκά. Υπάρχει ομιλία του Τραμπ, οι δικές πληροφορίες λένε ότι θα κάνει ένα μανιφέστο κατά των θα είναι μανιφέστο στην ουσία κατά των εταιριών, αυτό που είπα. Κατά του συστήματος. Κατά του συστήματος. Κλπ. Αυτό είναι μεγάλος κίνδυνος, διότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος κόσμος, μεγάλη μάζα στην Αμερική που εστενίζεται αυτές τις ιδέες. Έχει πάρει 75 εκατομμύρια ψήφους ο Τραμπ. Αυτός που σήμερα λένε ότι είναι τρελός που έκανε όλα αυτά τα οποία έκανε προχθές. Όταν λες κίνδυνος, κίνδυνος για ποιον? Για το σύστημα της Αμερικής. Διότι εγώ δεν θέλω να διαταράσετε το σύστημα της Αμερικής για πάρα πολλούς λόγους, διότι το θεωρώ την κωδική χώρα του ελεύθερου κόσμου. Είναι πάρα πολλά χρόνια. Γιατί αν κάνει κόμμα και βάλει την Ιβάνκα Τραμπ, θα πάρει 20%, θα σπάσει το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα και σπάει το δικομματικό σύστημα της Αμερικής. Είναι μεγάλη κουβέντα όμως. Πριν όμως αποχαιρετήσουμε τον κύριο Μερτζάνη, γιατί θα πρέπει να πάει στην εφημερίδα και μετά στο κανάλι. Λοιπόν, να πούμε ότι εμένα με έχει ενοχλήσει λίγο αυτό το θέμα με τη Γερμανία που έχει γίνει. Η Γερμανία έκανε. Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης παίρνουν εμβόλια. Η Γερμανία πάει και κάνει μια ειδική συμφωνία να πάρει παραπάνω εμβόλια. Σχόλιο. Τι σχόλιο, Γερμανία είναι η γνωστή Γερμανία. Έχει το καρπούζι. Τι είναι γνωστή, πού είναι η αρχή της αλληλεγγύης? Δεν υπάρχει αλληλεγγύη. Ποια δεν υπάρχει? Έχει το καρπούζι και το μαχαίρι. Ποια αλληλεγγύη? Έχει το καρπούζι και έχει το μαχαίρι. Ποια αλληλεγγύη? Ποια αλληλεγγύη? Γιατί έχει τίποτα να λέει. Κάποιες στιγμές το μαχαίρι το βάζει στο καρπούζι, κάποιες άλλες στο χέρι που πάει να κλώσει και το καρπούζι. Το έχει βάλει πολλές φορές. Εμείς τουλάχιστον. Έχουμε πολλές καρακές από το μαχαίρι που έχει η Γερμανία. Ωραία. Εγώ επειδή είμαι αριθμό μνήμονα, 28 του Μάη του 1979 η Ελλάδα μπήκε στην ΕΟΚ με την απόφαση τότε του Κωνσταντίνου Καραμαλή, εθνάρχη της παρατάξεως, που έβαλε την Ελλάδα σε ευρωπαϊκή οικονομική κοινότητα καλώς. Και... όλοι υπέγραψαν για τις αρχές της αλληλεγγύης. Θα δείξω, πήρε ένα βίντεο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Για τα 40 χρόνια, δεν έχει το σημερινό πρωθυπουργό, γιατί ήταν για τα 40 χρόνια, ήταν την περσινή χρονιά, φτάνει μέχρι τον Τσίπρα και τον Προκόπη Παυλόπουλο, τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Με αυτό το μήνυμα θα χαιρετήσουμε τον κύριο Μερτζάνη, ότι η Ευρώπη πρέπει να έχει αρχές αλληλεγγύης, αγαπητοί φίλοι, σύμμαχοι Γερμανοί. Αλληλεγγύη, αλίμονο. Δεν μπορεί να κάνουμε κολλικές. Ας βάλει κάποιος μαχαίρι εκεί στο τραπεζικό σύστημα της Γερμανίας, να την τσιγκλήσει λίγο, δεν το βάζει κανένας όμως. Αυτό να το πούμε τώρα. Τους αφήνουνε, εκεί με τους σκελετούς. Πάμε να δούμε το βίντεο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και να ξαναρθείτε κύριε Μετζάνη. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο. Θα πάμε στο διάλειμμα και θα επανέλθουμε με την κυρία Κάτσου, με τον Αντιπεριφερειάρχη Αττικής, τον κύριο Γιώργο Δημόπουλο. Πάμε. Ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας Κωνσταντίνος Καραμανλής υπογράφει στο Ζάπιο την πράξη προσχώρησης της Ελλάδας στην ΕΟΚ, ολοκληρώνοντας ουσιαστικά προσπάθειες δεκαετιών για την ένταξη της ελληνικής δημοκρατίας στην Ενωμένη Ευρώπη. Το ημερολόγιο έγραφε τότε 28 Μαΐου 1979, πριν ακριβώς 4 δεκαετίες. Η Ελλάδα από σήμερα αποδέχεται οριστικά την ιστορική πρόκληση και την ευρωπαϊκή της μοίρα, διατηρώντας την εθνική της ταυτότητα.
ελπίζουμε πραγματικά να κάνουμε μερικά βήματα μπρος για το καλό της χώρας μας και της Ευρώπης. Η Ευρώπη δεν είναι παράλογη. Όταν έχεις δίκιο και επιχειρήματα, μπορείς να περιμένεις ανταπόκριση. Αυτό το αγαθό είναι η ενότητα της Ένωσης, η κοινή προσπάθεια της Ένωσης, η λειτουργία των θεσμών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάνω απ' όλα αρχές, αξίες, τρόποι συμπεριφοράς. Με αποφασιστικότητα, οι Ευρωπαίοι ηγέτες προστατεύουμε την Ένωσή μας, προστατεύουμε το κοινό μας νόμισμα. Η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση που τώρα μπαίνει στην πιο αποφασιστική φάση της είναι σίγουρα λοιπόν η μεγάλη ελπίδα για τους λαούς της Ευρώπης. Η ενότητα της Ευρώπης είναι αναγκαία και η αλληλεγγύη είναι μία από τις αρχές εκείνες τις οποίες πρέπει να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο. 40 χρόνια μετά την ένταξη της χώρας στους Ευρωπαϊκούς Θεσμούς, έχουμε χρέος να θυμόμαστε την τεράστια σημασία αυτής της ένταξης για τον τόπο μας, για τη δημοκρατία μας, την οικονομία μας, την κοινωνία μας, αλλά και για τα εθνικά μας θέματα. Επίσης, οφείλουμε να θυμόμαστε την ηγετική φυσιογνωμία του Κωνσταντίνου Καραμανλή, ο οποίος τότε αποφάσισε ως πραγματικός ηγέτης, αγνοώντας το πολιτικό κόστος με μόνο γνώμονα, το συμφέρον του τόπου, του λαού μας και του έθνους μας. Ζήτω η ελληνική Ευρώπη, ζήτω η ευρωπαϊκή Ελλάδα. Λοιπόν, ωραία, επανήλθαμε. Χαίρετε, κύριε Δημόπουλε. Καλή χρονιά. Αντιπεριφερειάρχη Αθηνών μαζί με την κυρία Κάτζου εδώ. Να πούμε για τους φίλους, κυρία Κάτζου. Δύο λεφτά γιατί στέλνουν. Έχουμε διάφορα προβληματάκια με το σήμα. Δεν ξέρω πού οφείλω, το ψάχνουν τώρα εδώ η τεχνική μας. Θα το λύσουμε. Έχει κάποια προβλήματα η εικόνα. Παντού γίνεται και στα καλύτερα μαγαζιά. Σε λίμωνο γίνονται αυτά, ναι. Ναι. Ωραία. Θα το λύσουμε. Έχουμε κάνει. Ορίστε. Τώρα είμαστε κανονικά, κύριε Παπαλουκά. Υπέροχα. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί αλλιώς ο Περιφερειάρχης θα πρέπει να ξαναρθεί. Ο Αντιπεριφερειάρχης ο Περιφερειάρχης. Αυτό είναι προβοκάτσια. Γλώσσα λαμβάνω. Περιφερειάρχη και άξιο. Κύριε Δημόπουλε, κάνει προβοκάτσια. Λοιπόν, λοιπόν, Γιώργος Δημόπουλος, πάρα πολύ ωραία. Θα τα λύσουμε τα προβλήματα. Αν δεν έχουν λυθεί, ήδη πιστεύουμε ότι έχουν λυθεί. Λοιπόν, πώς πάμε. Καλή χρονιά καταρχάς. Ευχαριστώ και εγώ σε όλους και στους τηλεθεατές σας και σε εσάς προσωπικά και σε όλους τους συμπατριώτες μας. Καλή χρονιά. Και εύχομαι αυτή η χρονιά να είναι σίγουρα καλύτερη από το 2020. Με υγεία το έχουμε πραγματικά ανάγκη και νομίζω ότι ο εμβολιασμός είναι το πιο ελπιδοφόρο μήνυμα στο ξεκίνημα της νέας χρονιάς και ακριβώς ότι ξεκινήσαμε με τους ρυθμούς που τουλάχιστον μας επιτρέπει οι εταιρείες που μας έχουν προμηθεύσει τα εμβόλια, ώστε να βρεθούμε σε μια καλύτερη κατάσταση λοιπόν, υγειονομική. Επειδή είπατε για τα εμβόλια, να πω ότι οι τελευταίες πληροφορίες λένε ότι έκλεισαν τα πρώτα 60.000 ραντεβού για τους άνω των 85. Ναι. Λοιπόν, και είναι σημαντικό αυτό. Λοιπόν, φαίνεται ότι υπάρχει ενδιαφέρον, ότι ο κόσμος θέλει να εμβολιαστεί και για μένα αυτό είναι το βασικό, το θετικό μήνυμα. Γιατί μέσα από το εμβόλιο περνάει και αυτό, ουσιαστικά είναι η διαδρομή για να φτάσουμε στο τέλος αυτό της περιπέτειας. Ποιο, τι να φτάσουμε στο τέλος της πανδημίας. Τις περιπέτειες αυτής. Ναι, δεν είναι εμβολιασμός. Τι είναι. Καταρχάς, να πούμε καλησπέρα στην κυρία Μαρία Καραγιαννοπούλου. Να τα πεις όλα τι λέει. Λέει ότι να μην πειράζω την Αμαλία, λέει γιατί θα έρθει εδώ απ' έξω. Να έρθει, θα την πάρουμε τον αντιπεριφερειάρχη. Και να μην αφήσει να μιλάω, λέει η κυρία Καραγιαννοπούλου. Τα έχει πει η κυρία Κόστουλα. Είναι φίλη της, σίγουρα. Λοιπόν, ωραία. Καλησπέρα λοιπόν στη Μαρία Καραγιαννοπούλου. Την αφήνουμε, αλλά καμιά φορά για οικονομία.
Για την οικονομία της συζήτησης κάνουμε και καμιά προβοκάτσια. Καταλάβατε, κύριε Δημόπουλε. Λοιπόν, πείτε το, κυρία Κάτσου, συνεχίστε το. Όχι, λέω ότι απλώς είναι πολύ ενθαρρυντικό. Όχι, έλεγες... 60.000. Ναι, έλεγες. Πάνω από το γιατρατεβού, πάνω το... άνω των 85, να πω, γιατί με ρώτησες αν είναι αυτό το τέλος, ναι. Είναι το τέλος... Το τέλος πανδημίας θα περάσει ένας χρόνος. Ναι, εγώ θέλω να σου πω όμως ότι το τέλος περνάει χρόνια. Μέσα από το εμβόλιο, γιατί αν δεν κάνουμε το εμβόλιο δεν θα δούμε φως στο τούνελ. Εντάξει, επειδή εγώ θέλω να είμαι λίγο συνήγορος διαβόλου, είμαι υπέρ του εμβολίου, κύριε Δημόπουλε, κύριε πρόεδρε, πρώην πρόεδρε της Ένωσης Χημικών Ελλάδος. Απλά πρέπει να γίνει και μια καμπάνια από την ελληνική κυβέρνηση για να πιστούν και αυτοί που δεν έχουν πιστεί ακόμα, γιατί είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό. Γιατί ακούγονται διάφορα. Όταν βγαίνουν άνθρωποι της τέχνης, τραγουδιστές, που τους αναφέρω γιατί έχουν παρέμβαση στην κοινή γνώμη γι' αυτό. Έτσι δεν είναι. Άφηνε τους δημοσιογράφους έξω, δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, και λένε διάφορα για τα εμβόλια. Είχε βγει πριν από λίγο καιρό η κυρία, πώς τη λέμε, με τα. Θυμήστε μου την ηθοποιώ με τα μαλλιά, τα έντονα. Λοιπόν, δεν πειράζει. Πολύ καλή ηθοποιός. Λοιπόν, και είπε ότι δεν θα κάνει το εμβόλιο κλπ. Πρέπει η κυβέρνηση να κάνει μια καμπάνια. Η κυρία Σολομού, μπράβο, η Μαρία Σολομού, να κάνει μια καμπάνια για να πείσει τον κόσμο. Θέλω να σου πω όμως ότι η έρευνα της Opinion Poll για τη διαδικτυακή εφημερίδα Political, ναι. Τι λέει, ότι το 74% των Ελλήνων λέει ναι στο εμβόλιο. Ωραία, κάντε από το 100 το 74% βγάλτε, υπάρχει ένα 30, πόσο είναι, 30, ναι, 26. 26%, 26%, 26% εγώ είναι πάρα πολύ. Θα έλεγα, ναι, να πιστούν και αυτοί. Θα μου επιτρέψετε να πω, να προτάξω την επιστημονική μου ιδιότητα και άποψη. Ακόμα καλύτερα, έτσι είναι. Σε βάρος της, σε σχέση με την πολιτική ταυτότητα προφανώς έχω, γιατί νομίζω ότι η δημόσια υγεία είναι πρώτη στο αγαθό. Και όλοι όσοι έχουμε, μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ένα δημόσιο λόγο, οφείλουμε πραγματικά να ενημερώσουμε τον κόσμο, ο οποίος πολλές φορές γίνεται βορρά σε ζητήματα, σε συνωμοσιολόγους θα έλεγα. Συμφωνώ, κύριε, και σε ανθρώπους οι οποίοι είναι στην πραγματικότητα ενημέρωτοι. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα εμβόλιο το οποίο είναι τελείως διαφορετικής τεχνολογίας από τα μέχρι τώρα εμβόλια που ξέραμε. Δεν είναι ένας εξασθενημένος ιός ο οποίος εποάζεται συνήθως σε τσόφλια αυγών και γι' αυτό χρειάζεται και μεγάλο χρόνο παρασκευής. Είναι ένα συνθετικό μόριο, να το πούμε με απλά λόγια, κομμάτι ουσιαστικά του κορονοϊού, το οποίο δημιουργεί αντισώματα στον οργανισμό μας. Και έτσι ο οργανισμός μας αποκτά μνήμη και αν και εφόσον προσβληθούμε κάποτε από κορονοϊό, υπάρχει αυτή η μνήμη και τα αντισώματα ώστε να αποθεραπευτούμε. Σωστά λέτε ότι είναι η αρχή του τέλους. Αλλά για να επισπεύσουμε αυτό το τέλος πρέπει να γίνουμε όλοι συμμέτοχοι, μόλις δοθεί η δυνατότητα και η χώρα μας δια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δια της αλληλέγγυας Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποκτήσει τον αριθμό των εμβολίων που θέλουμε. Διάβασα ένα δημοσίευμα σε διεθνές δίκτυο που έλεγε ότι το Ισραήλ, όταν η υπόλοιπη Ευρώπη θα έχει εμβολιάσει μόνο τους ηλικιωμένους, το Ισραήλ θα έχει εμβολιάσει ήδη και τα παιδιά. Είναι αληθές. Αυτή τη στιγμή το Ισραήλ έχει εμβολιάσει, έχει ξεπεράσει το 20%. Όταν στην Ελλάδα είμαστε περίπου σε ένα εμβολιασμό της τάξης του μισού της εκατό, είμαστε πάνω από τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Πρέπει να πούμε. Είναι 0,53%. Πρέπει να πούμε ότι είμαστε πάνω. Ναι. Το πρώτο τρίμηνο. Δεν είναι ίδιοι πληθυσμοί. Το πρώτο. Ναι, είναι ένα ποσοστό. Σωστό. 10 εκατομμύρια. Σωστό είναι αυτό που λέει ο. Έχετε δίκιο. Έχει δίκιο. Ναι. Εδώ λοιπόν το πρώτο τρίμηνο από την Pfizer θα πάρουμε περίπου 1.400.000 εμβόλια. Ναι, ναι. Και υπάρχει ο προγραμματισμός και η πιθανότητα το πρώτο τρίμηνο να πάρουμε άλλο 1 εκατομμύριο. Άλλο 1.400.000. Απλά να πούμε ότι συνολικά η Ελλάδα έχει παραγγείλει περίπου εμβόλια 24 εκατομμύρια δόσεις, τα οποία αντιστοιχούν σε ένα πληθυσμό 15 εκατομμύριων. Mm. Να σας ρωτήσω την άποψή σας και συγγνώμη που σας διακόπτω. Δύο λεπτά. Πρέπει να πάμε σε αυτοδιοικητικές ειδήσεις της ημέρας, σε αίθουσα σύνταξη Ματίνα Πολυκρόνη. Και μετά θα επανέλθουμε στην κυρία Κάτσου που θα κάνει την ερώτηση στον κύριο Δημόπουλο, τον Αντιπεριφερειάρχη Αθηνών. Καλά το είπα. Μπράβο. Πάρα πολύ καλά. Ματίνα Πολυχρόνη, καλησπέρα. Ωραίο το κόκκινο. Ευχαριστώ πολύ, Βασίλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ήρθε η ώρα για το αυτοδιοικητικό δελτίο. Αλλαγές στη συνέντευξη, τις ξένες γλώσσες, την εμπειρία αλλά και στα διδακτορικά φέρνει το νομοσχέδιο για τον εξυγχρονισμό του συστήματος προσλήψεων στο δημόσιο και την ενίσχυση του ΑΣΕΠ που κατέθεσε στη Βουλή ο Υπουργός Εσωτερικών Μάκης Βορύδης. Οδηγίες για τη θητεία αιρετών και τακτικών μελών στα υπηρεσιακά συμβούλια από το Υπουργείο Εσωτερικών. Συνεδρίαση αύριο για το Περιφερειακό Συμβούλιο Αττικής. Η ενημέρωση σχετικά με την εξέλιξη των έργων για την ανάπλαση του Χαλιρικού Όρμου, αλλά και η λήψη αποφάσεων για τρέχοντα θέματα στο επίκεντρο των θεμάτων ημερήσιας διάταξης. Προσλήψεις 170 συμβασιούχων πολλών ειδικοτήτων από τον Δήμο Πειραιά. Εργασίες αποκατάστασης οδοστρώματος από την Περιφέρεια Αττικής στο κεντρικό δικό δίκτυο που διέρχεται από τον Δήμο Χαλανδρίου.
Αρνητικά και τα 148 τεστ ανίχνευσης COVID-19 στον καταβλισμό Ρωμά στο νομισματοκοπείο. Με θέμα το αλκοόλ, το δεύτερο διαδικτυακό σεμινάριο του προγράμματος Αγωγής Υγείας για Παιδιά από τη Διεύθυνση Κοινωνικής Προστασίας του Δήμου Ασπροπύργου θα πραγματοποιηθεί την Δευτέρα 18 του μήνα στις 6 το απόγευμα. Ο πολιτισμός ενδράσει ξανά. Μετά τις εορταστικές διακοπές, επανήλθε εξ αποστάσεως λειτουργία των δημιουργικών εργαστηρίων του Δήμου Περιστερίου. Τα μαθήματα, μεταξύ άλλων κινηματογράφου και ζωγραφικής, πραγματοποιούνται με δωρεάν τηλεκπαίδευση. Και κλείνοντας, ζωγραφίζουμε την Πετρούπολη. Η δράση του Δήμου Πετρούπολης με στόχο τη βελτίωση της εικόνας της πόλης και την αξιοποίηση των δημόσιων χώρων, καλοποιώντας τα τσιμεντένια παγκάκια και μετατρέποντάς τα σε έργα τέχνης. Και με αυτή λοιπόν την όμορφη πρωτοβουλία θα κλείσει για σήμερα το αυτοδιοικητικό δελτίο. Πολύ ωραία εικόνα. Πολύ ωραία εικόνα. Μπράβο, Ματίνα, Πολυχρόνη και στους συναδέλφους, στην Αφροδίτη Καρύμα, αλλά και σε όλους τους συναδέλφους. Λοιπόν, κυρία Αντιπεριφερειάρχα, πριν ρωτήσει η κυρία Κάτζου, δύο λεπτά, κυρία Κάτζου, το ξέρω ότι περιμένετε. Πάμε στον Κίμωνα. Είπατε. Κίμωνας λογοθέτης, σύμβουλος οδικής ασφάλειας περιφέρειας Αττικής. Πάμε να δούμε και την κίνηση. Εν μέσω lockdown δεν πρόκειται. Κίμωνα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Κίμωνα. Καλησπέρα. Κίμωνα, καλησπέρα είναι χειρότερα από πριν. Ναι. Είναι το πρωί είναι χειρότερα από το πρωί. Ήτανε, έχασα την ψυχραιμία μου το πρωί, ειλικρινά. Ειλικρινά το λέω. Το πρωί ήταν ποντιλιαρισμένος και ο Κηφισός. Ποιος Κηφισός? Υπάρχουν. Λοιπόν, έπρεπε να μας κάνετε ένα τηλέφωνο, κύριε Ταλαμάντα, να σας πούμε πού θα πάτε. Σε έπαιρνα, αλλά δεν το σήκωνε σε κοινό. Δεν το σήκωνα γιατί είχαμε διάφορα συμβάντα σήμερα, όπως έχουμε και τώρα εδώ. Έπρεπε να πάρω τον αντιπεριφερειάρχη ή τον περιφερειάρχη, τον κύριο Πατούλη, να πω. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε συμβάν εδώ σε εξέλιξη. Πέρασε ένα φορτηγό νωρίτερα στον Κηφισό, στην κάθοδο του Κηφισού με κατεύθυνση προς Πειραιά. Και κατέστρεψε μια πινακίδα σήμανσης από αυτές τις γέφυρες σήμανσης στο ύψος της Άμστελ. Και υπάρχει στο συγκεκριμένο σημείο τώρα δύναμη της ελληνικής αστυνομίας και τα συνεργεία της περιφέρειας. Βλέπουμε το φάρο, αλλά τα αυτοκίνητα τρέχουν από ό,τι βλέπω. Είναι στον παράδρομο. Στο παράδρομο. Η πινακίδα αυτή είναι στον παράδρομο του Κηφισού, αλλά είναι αυτές τις γέφυρες σήμανσης οι πράσινες που αναγράφει την κατεύθυνση. Είναι πολύ επικίνδυνη καθώς τμήματα της πινακίδας έχουν αποκολληθεί και πέφτουν στο οδόστρωμα. Οπότε έχουμε κλείσει το συγκεκριμένο σημείο με τη βοήθεια της ελληνικής αστυνομίας και τα συνεργεία της περιφέρειας είναι εκεί, κατόπιν εντολής του Περιφερειάρχη, για να μπορέσουμε να κατεβάσουμε την πινακίδα και να αποκατασταθεί το συγκεκριμένο σημείο και αύριο να αντικατασταθεί με νέα πινακίδα. Τώρα, όσον αφορά την κίνηση, έχουμε συμφόρηση αυτή τη στιγμή στην Ποσειδώνος προς Γλυφάδα από το ΣΕΦ έως το ΔΕΛΤΑ. Και έχουμε και αυξημένη κυκλοφορία στην κάθοδο του Κηφισού από την Αχαρνών έως τη Λεωφόρο Αθηνών, στην κάθοδο της Κηφισίας από την Αγία της Φιλοθέης έως την Εθνική Αντιστάσεως, καθώς και από Πανόρμου μέχρι Αλεξάνδρας. Και στην άνοδο όμως της Κηφισίας υπάρχει αρκετή κίνηση από Αλεξάνδρας έως Πανόρμου, αλλά και στη Μεσογείον τα αυτοκίνητα κινούνται με πολύ χαμηλές ταχύτητες και στα δύο ρεύματα κυκλοφορίας από το νοσοκομείο Σωτηρία έως το νομισματοκοπείο. Λοιπόν, Κίμωνα, αύριο τα σπουδαία. Θα τα πούμε και αύριο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Κίμωνα. Πάμε στην κυρία Κάτσου, αν κάνει την ερώτηση, στον κύριο Δημόπουλο, τον αντιπεριφερειάρχη της Αθηνών. Υπομονητικά, κύριε Δημόπουλε, πόση ώρα, βλέπετε, δεν μιλώ. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν για το πιστοποιητικό εμβολιασμού που έχει κάνει την πρόταση. Θέλω την δικιά σας, έτσι, πώς το βλέπετε, αν είναι προς τη θετική κατεύθυνση, γιατί ακούγονται διάφορα τελευταία. Ο Πρωθυπουργός λοιπόν πρότεινε στην Ursula von der Leyen, την Ευρωπαϊκή Επίτροπο, να έχουμε πιστοποιητικό εμβολιασμού. Γιατί όμως? Για να είναι πιο εύκολες οι μετακινήσεις των πολιτών από χώρα σε χώρα. Δεν θα είναι δεσμευτικό και το γνωρίζετε αυτό. Δεν είναι υποχρεωτικό κάποιος να έχει το πιστοποιητικό για να ταξιδέψει. Όμως τι λένε στην κυβέρνηση? Λένε ότι όποιος το έχει, ούτε θα κάνει τεστ, άρα είναι λίγο το κόστος δεν υπάρχει, ούτε θα γλιτώνει την γραφειοκρατία. Και όλο αυτό, τις καθυστερήσεις που μείνει στην ουρά, συμπληρώσει τα χαρτιά, είναι προς τη θετική κατεύθυνση, θεωρείτε? Επειδή καταλαβαίνω πολύ καλά το πνεύμα της ερώτησής σας, το ζητούμενο δεν είναι να επιθαναγκάσουμε κάποιους να κάνουν πραγματικά το εμβόλιο. Γιατί λένε ότι αυτό γίνεται για να κάποιοι να αναγκαστούν να κάνουν το εμβόλιο. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο να τους επιθαναγκάσουμε ή να τους πιέσουμε με έμεσο τρόπο να κάνουν το εμβόλιο. Το ζητούμενο είναι αφενός μεν οι σωστά ενημερωμένοι πολίτες να συνειδητοποιήσουν ότι πραγματικά έχουμε ολοκληρωμένες και πλήρεις μελέτες για μια σειρά εμβολίων, όχι μόνο ένα, τα οποία είναι και ασφαλή, το τονίζω αυτό, και αποτελεσματικά. Αυτό που αλλάζει από εμβόλιο σε εμβόλιο είναι ελαφρώς ο βαθμός της αποτελεσματικότητας που έχουν. Είναι όλα και αποτελεσματικά. Και τη διάρκεια, γιατί τη Μοντέρνα λέει ότι ένα χρόνο. Και τη διάρκεια. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσουν να διευκολυνθεί και η παγκόσμια οικονομία, αλλά και να μπορέσουμε, εν πάση περιπτώσει, να ξαναγυρίσουμε σε μια κοινωνική κανονικότητα, είναι σημαντικό
το δικαίωμα στο να γνωρίζουμε οι άνθρωποι που συνταξιδεύουν μαζί μας ή συναγελαζόμαστε ή βγαίνουμε βόλτα ή οτιδήποτε, αν είναι εμβολιασμένοι ή όχι. Και είναι σημαντικό όταν πάμε ένα λοιπόν, ταξίδι ακριβώς, να ξέρουμε ότι δεν θα κολλήσουμε κάποιον. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο προσωπική μας επιλογή το να μην εμβολιαστούμε, είναι ζητούμενο και οι άνθρωποι που είναι στον επαγγελματικό μας ή κοινωνικό μας περίγυρο να ξέρουν τι έχουμε κάνει. Και τον βαθμό υπευθυνότητας που έχει ο καθένας. Λοιπόν, πώς πηγαίνει γενικά, πάμε να κάνουμε μια ανασκόπηση στην τακτική εβδομαδιαία που κάνουμε, εμβολιασμός, κορονοϊός, πανδημία. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι έχουμε μια βελτιωμένη επιδημιολογική κατάσταση. Αυτή τη στιγμή όλα τα στοιχεία που έχουν είναι βελτιωμένη. Το τελευταίο 7ήμερο είναι βελτιωμένη εικόνα. Η επιδημιολογική κατάσταση και της χώρας και του κεντρικού τομέα είναι ελαφρώς, παρόλο που στην Αττική εμφανίζεται ότι υπάρχει υγικό φορτίο στα λίμματα. Και αυτό δεν μπορούμε να το παραγνωρίσουμε και είναι λίγο ανησυχητικό, οφείλω να το πω αυτό. Γι' αυτό και ακριβώς, σωστά, η Επιτροπή των Λοιμοξιολόγων ακόμα δεν αφήνει να ξανανοίξουν πάλι το λιανεμπόριο, όσο και αν αυτό είναι επώδυνο οικονομικά. Σωστά, πρέπει, εφόσον κλείνοντας το πρώτο δεκαπενθήμερο, όπου είχαμε κάποιες αποκλίσεις από την κανονικότητα του κορονοϊού, γιατί υπάρχει και η κανονικότητα του κορονοϊού που σημαίνει κοινωνική αποστασιοποίηση. Αυτά λοιπόν εγκυμονούν κάποιους κινδύνους και φάνηκε ότι όταν ολόκληρες οικογένειες νοσηλεύτηκαν. Είναι σημαντικό πάντως κάτι, ότι ο ευρωπαϊκός χάρτης που εκδίδεται από το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης των Λοιμόξεων στο πράσινο δίνει μόνο την Ελλάδα και δύο χώρες από τη Σκανδιναβία. Και επίσης είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτή τη στιγμή επί συνόλου 43 ευρωπαϊκών χωρών η χώρα μας είναι 41η όσον αφορά τον αριθμό των κρουσμάτων ανά εκατομμύριο. Δηλαδή, είμαστε η τρίτη καλύτερη χώρα όσον αφορά τον αριθμό των κρουσμάτων ανά εκατομμύριο. Αυτό σημαίνει ότι συνολικά κάτι έχουμε κάνει καλά. Αυτό δεν το πιστώνεται μόνο η κυβέρνηση, το πιστώνεται βεβαίως και η κυβέρνηση, το πιστώνονται και οι φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά πάνω απ' όλα νομίζω το πιστώνονται όλοι οι πολίτες και οι συμπολίτες μας που κάνουν μια κοινή προσπάθεια, που έχουν προφανώς κουραστεί ψυχολογικά. Υπάρχει ψυχολογική κούραση στον κόσμο, στα παιδιά. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία. Όταν πρέπει να ανοίξουν τα σχολεία, βλέπετε και τους εφήβους ότι είναι πάρα πολύ πιεσμένοι. Εγώ το βιώνω και στο σπίτι, γιατί έχω ένα παιδί που είναι στην τελευταία τάξη. Και νομίζω ότι υπάρχει μια βεβαιότητα σε αυτό. Ήταν η ορθολογική απόφαση να ανοίξουν πρώτα απ' όλα τα δημοτικά για δύο λόγους. Γιατί το παιδί του δημοτικού δεν πρέπει να αποκοπεί από τον ομφάλιο λόγο που λέγεται παιδεία. Σωστά. Είναι τελείως διαφορετικό από ένα παιδί γυμνασίου. Και ταυτόχρονα οι γονείς πρέπει να έχουν τη δυνατότητα να απασχοληθούν επαγγελματικά και να μην βρίσκονται όλη τη μέρα στο σπίτι. Για την τρίτη ηλικία, το επόμενο είναι, θα είναι προφανώς η τρίτη ηλικία, που είναι η κρίσιμη χρονιά. Γιατί και έχετε, και εσείς έχετε ρόλο στην εκπαίδευση. Και το μεταβατικό στάδιο. Και νομίζω ότι και η τρίτη ηλικίου θα ανοίξει ούτως ή άλλως. Τι λόγο έχουν στην εκπαίδευση? Μα έχει η περιφέρεια. Κυρίως, θα σας πω, ο ρόλος μας είναι δευτερογενής. Έχει να κάνει κυρίως με την μεταφορά των μαθητών που δυσκολεύονται να μεταφερθούν στα σχολεία. Και επίσης έχουμε την ενίσχυση των υλικοτεχνικών υποδομών στα κέντρα συμβουλευτικής υποστήριξης των παιδιών. Ακριβώς. Και γενικότερα πρέπει να πούμε ότι η περιφέρεια είναι διαπάσα νόσων και για οπουδήποτε υπάρχει πρόβλημα. Και για οπουδήποτε υπάρχει πρόβλημα, προσπαθούμε. Για τα λεωφορεία, ναι. Οπουδήποτε υπάρχει πρόβλημα, προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Είτε σε υποδομές είτε σε οτιδήποτε. Πάντως η περιφέρεια είναι, μεταφέρει τα παιδιά που έχουν κάποια προβλήματα. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος σε αυτό το κομμάτι. Και τις ειδικές κατηγορίες των παιδιών που πάνε στα μουσικά σχολεία. Με ειδικά χαρακτηριστικά. Και τα παιδιά με ειδικά χαρακτηριστικά και τα παιδιά που είναι σε πιο μακρινά σχολεία για οποιοδήποτε λόγο. Είναι σημαντικό αυτό, κύριε Δημόπουλε. Λοιπόν, τώρα εμείς βρισκόμαστε εδώ καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας. Βδομάδα με βδομάδα, αγαπητέ Γιώργο Δημόπουλε, και με τον Περιφερειάρχη τα είπαμε και τα λέμε συνέχεια. Είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε με το χέρι στην καρδιά να το είχατε κάνει διαφορετικά. Δηλαδή να έχετε δώσει έμφαση παραπάνω. Εγώ δεν θέλω να πω ότι κάνατε κάτι λάθος. Δηλαδή να έχουμε δώσει παραπάνω έμφαση. Γιατί αυτό είναι μια πρωτόγνωρη κατάσταση. Και εσείς τώρα το αντιμετωπίζετε. Ναι. Δηλαδή πού θα μπορούσατε να είχατε δώσει Κοιτάξτε, παραπάνω. Περισσότερα τεστ ίσως. Η πανδημία είναι ένα δυναμικό φαινόμενο. Ναι. Άρα, σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να επαναπαυόμαστε, είτε είμαστε φυσικό πρόσωπο, είτε είμαστε θεσμικό πρόσωπο. Μάλιστα. Οφείλω να πω ότι, και το έχω ξαναπεί και θα το πω έτσι ευθέως, ότι είναι τύχη και ευτύχη μεγάλη την περιφέρεια ότι έχει περιφερειάρχη τον Γιώργο τον Πατούλη, που είναι ένας καταξιωμένος γιατρός, ο οποίος στο κομμάτι ιδιαίτερα το υγειονομικό, από την πρώτη στιγμή
ήταν πολύ κοντά και παρακολούθησε τα πάντα εκ του συνήγης όσον αφορά τους ελέγχους και σας υπενθυμίζω ότι ήταν και ο πρώτος άνθρωπος που μίλησε για την στενή τοποτήρηση των μονάδων φροντίδας ηλικιωμένων. Έχει διπλό γι' αυτό ρόλο. Και δεν οσίσαμε και δεν θρηνήσαμε ουσιαστικά ηλικιωμένους ανθρώπους. Να το πω εγώ, μην το πείτε εσείς, γιατί εσείς μπορεί να το λέτε, να είστε υποκειμενικός. Αυτό που, θα, ναι. που νομίζω ότι πραγματικά θα μπορούσαμε να κάνουμε κάπως καλύτερα ενδεχομένως, είναι πιο πολλά τεστ και λίγο πιο συντονισμένα, αλλά αυτό αφορά περισσότερο την κεντρική διοίκηση συνολικά. Εσείς δίνετε κατεύθυνση στον ΕΟΔΗ, γιατί ο ΕΟΔΗ τα κάνει, δεν τα κάνετε εσείς. Τα κάνει ο ΕΟΔΗ. Παρ' όλα αυτά όμως, συμπληρωματικά με τον ΕΟΔΗ, η περιφέρεια έχει κάνει μέχρι τώρα εκατοντάδες χιλιάδες τεστ μοριακού ελέγχου, όχι μόνο για τους εργαζόμενους της περιφέρειας, αλλά και σε συνθήκες όπου υπάρχει μεγάλη συνάθρηση κοινού όταν υπήρχε πριν γίνει το lockdown. Και σε γυροκομεία και σε κοινωνικές δομές, στις οποίες πρέπει να εφαρμόζουμε έτσι πολύ στενή τοποτήρηση. Πάμε. Ήθελα να πω πριν και αμέσως αμαλία. Όχι, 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 δεν είναι. Λοιπόν, ήθελα να πω πριν ότι ο Πατούλης, εμένα είναι φίλος μου, ο Απόστολος της Δικώστας, πάρα πολλά χρόνια. Τον ξέρω πολύ νεαρή ηλικία. Ναι. Που είναι ο Περιφερειάρχης της Βορείου Ελλάδος. Αξιόλογος. Αυτό, αξιόλογο. Πολύ. Αξιόλογο και μεγάλο ποσοστό κλπ. Αυτό που έκανε όμως ο Πατούλης, που έχει διπλή ιδιότητα, που είναι γιατρός, πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου και Περιφερειάρχης Αθήνας, που ξέρει πώς να λειτουργεί σε μια τέτοια κατάσταση, δεν το έκανε ο Απόστολος. Σας λέω, είναι φίλος μου. Δεν το έκανε. Δεν έχει κάνει κέντρο άμεσης παρέμβασης κλπ. Δεν το λέω. Τώρα προσπαθεί να το κάνει. Ίσως και εκείνος δεν περίμενε όμως αυτή την εξέλιξη. Ξέρεις, εγώ χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω, αλλά λέω ότι όλα αυτά. Δεν θα το πάω εκεί ναι, για να πω ότι γιατί δεν και έκανε ο Απόστολος Δικώστας είδε ξαφνικά να έρχεται αυτή η έκρηξη των κρουσμάτων στην Θεσσαλονίκη. Εγώ, απλά ο Πατούλης είναι γιατρός. Εγώ απλά θέλω να τονίσω ότι στη σαστιμάρα του Μαρτίου, σε όλα αυτά που συνέβησαν, η περιφέρεια πραγματικά, δια του Περιφερειάρχη και των συνεργατών, έδειξε από την αρχή μια τόλμη και μια αποφασιστικότητα μέσα από το υγειονομικό υλικό που πρόσφερε ακόμα και τα νοσοκομεία και το Υπουργείο Υγείας. Εμείς ουσιαστικά το στηρίζαμε. Μέσα από τις πολύ γρήγορες προσπάθειες που έκανε για αναπνευστήρες, για μονάδες εντατικής θεραπείας. Ήταν ένα πλέγμα ενεργειών που έκανε άμεσα η περιφέρεια. Ωραία. Δύο πράγματα μόνο, τα οποία έρχονται και από ερωτήματα. Φιλεθεατών, ότι δεν πρέπει να υπάρχουν άβατα στην Αθήνα. Το λέμε και για τις, και για τις δυνάμεις που ασχολούνται εδώ με την ασφάλεια. Ναι. Να μην το πω αλλιώς και σοκάρω. Λοιπόν, γιατί δεν μ' άρεσε να ακούγεται η λέξη δυνάμεις ασφαλείας. Λοιπόν, δεν υπάρχουν άβατα. Οι ειδικές πληθυσμιακές ομάδες είναι όλοι οι Έλληνες πολίτες. Όλοι δουλεύουμε για να ανέβει το βιωτικό τους και το μορφωτικό τους επίπεδο, αλλά άβατα δεν υπάρχουν. Πρέπει και εσείς να εντείνετε τις προσπάθειές σας και προς αυτή την κατεύθυνση. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας, ακούγοντας προηγουμένως το δελτίο ειδήσεων που ανέφερε τα παγκάκια στην Μαδρίτη, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ναι. Του πόσο ωραία, ότι ουσιαστικά είναι αρχιτεκτονικά δημιουργήματα, επειδή το είχα δει και οι δύο ισόμαστε στη Βαλένθια. Του πόσο όμορφα ήταν τα παγκάκια, το αντιδιαστέλλω με εικόνες που ζούμε ακόμα και σήμερα στην καθημερινότητά μας, με πολλές μεγάλες φθορές που γίνονται σε διάφορα σημεία του κέντρου της Αθήνας από γνωστούς αγνώστους, έως το πεδίο του Άρεως που γίνονται διάφοροι καθημερινοί μικρό ή μέγαλο βανδαλισμοί. Εγώ αναφέρω και ειδικές πληθυσμιακές ομάδες στα βόρεια και σε άλλες περιοχές, κύριε Δημόπουλε. Λέω λοιπόν ότι πραγματικά ότι είναι αυτονόητο ότι πρέπει να επικρατήσει ουσιαστικά αυτό που λέμε νόμος και τάξη. Και το λέω με την καλώς εννοούμενη έννοια του όρου και νομίζω, και πρέπει να το πω αυτό και θέλω να πω πραγματικά δημόσια ένα ευχαριστώ και ένα μπράβο στην ελληνική αστυνομία, ότι από την πρώτη στιγμή συνέδραμε και μας βοήθησε εμάς τουλάχιστον ως Περιφέρεια Αττικής για αυτούς τους χώρους όπως το πεδίο του Άρεως, οι οποίοι ουσιαστικά ανήκουν στην Περιφέρεια Αττικής, να εξυγειανθούν σε ένα σημαντικό βαθμό. Χωρίς να σημαίνει ότι ακόμα δεν έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Να δώσω μια είδηση για να τα πούμε, δώστε, γιατί βγήκε τώρα η ανακοίνωση. Ο κ. Τσίπρας σήμερα είχε δίωρη σύσκεψη με λοιμοξιολόγους και γιατρούς για την πορεία της πανδημίας. Και δύο ώρες. Γενικά, σήμερα. Όχι με την κυρία Ελληνού μόνο, που την είχε προτείνει για. Όχι, όχι. Με λοιμοξιολόγους και γιατρούς. Και γιατρούς. Έτσι, δύο ώρες σύσκεψη γιατί, για την αποτίμηση της κατάστασης και πώς εξελίσσεται η πανδημία. Και είπε μεταξύ άλλων ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης ότι προσπαθούν να φορτώσουν για την κυβέρνηση ευθύνες επιτροπή και γιατρούς για να ξεφορτωθούν τις δικές τους. Και ότι χρειάζεται, και αυτό το κρατώ εγώ από τον αρχηγό της εξωματικής αντιπολίτευσης, στοιχειώδη συνεννόηση μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων. Ο οποίος, θέλω να πω, ΣΥΡΙΖΑ. Λογικό είναι. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμφώνησε, χαιρέτησε την έναρξη των διερευνητικών επαφών Ελλάδας-Τουρκίας. Και πρέπει να το πούμε αυτό. Αυτό το κουβεντιάσουμε αύριο, γιατί θα προλάβουμε σήμερα. Πάντως, ψευδής μάρτυρας είναι τα αριθμητικά στοιχεία ότι η Ελλάδα είναι η τρίτη καλύτερη χώρα
σε όλες τις χώρες. Οι 5.000 νεκροί όμως δεν είναι λίγοι. Μακριά από μένα, οποιαδήποτε... Έστω και ένας νεκρός είναι σημαντικό. Λοιπόν, σωστό, θα συμφωνήσω. Πάμε στο σποτ των εμβολιασμών. Θα κάνουμε λίγο την καρέκλα, αγαπητέ κύριε Διευθυντά, εδώ του στούντιο, του κυρίου Δημόπουλου, του Αντιπεριφερειάρχη Αθηνών, εδώ λίγο πιο δεξιά. Καλά το λέω, για να βάλουμε και τον Κώστα τον Αργυρό για το τέλος, για να δούμε τι γίνεται εκεί και στην Αμερική. Πάμε το σποτάκι με τους εμβολιασμούς. Η εκστρατεία εμβολιασμού για την COVID-19 είναι σε εξέλιξη. Καθώς ο εμβολιασμός στο υγειονομικό προσωπικό της χώρας συνεχίζεται, ξεκινά ο εμβολιασμός για τα άτομα άνω των 85 ετών. Από τις 11 Ιανουαρίου ξεκινά η διαδικασία των ραντεβού. Υπάρχουν τρεις τρόποι να κλείσετε το ραντεβού σας. Αν είστε εγγεγραμμένοι στην ΑΕΛΗ συνταγογράφηση, θα λάβετε μήνυμα SMS στο κινητό σας με όλες τις λεπτομέρειες. Θα πρέπει να επιβεβαιώσετε το προτινόμενο ραντεβού σας εντός 3 ημερών με SMS στο 13034. Αν δεν είστε εγγεγραμμένοι, μπορείτε να κλείσετε το ραντεβού σας μπαίνοντας στο εμβόλιο.gov.gr. Αλλιώς μπορείτε να απευθυνθείτε σε οποιοδήποτε φαρμακείο ή ΚΕΠ και να κλείσετε από εκεί το ραντεβού σας. Αφού ολοκληρωθεί ο εμβολιασμός των ατόμων άνω των 85 ετών, ακολουθούν οι επόμενες ομάδες του πληθυσμού με βάση την προτεραιότητα που ορίζεται από την Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών. Μετά τον εμβολιασμό, συνεχίζουμε να τηρούμε τα μέτρα προστασίας. Φοράμε μάσκα, κρατάμε αποστάσεις και τηρούμε την υγιεινή των χεριών. Εθνική Εκστρατεία Εμβολιασμού, Ιανουάριος 2021. Λοιπόν, επανήλθαμε και έχουμε τον Αντιπεριφερειακή Αθηνών, τον κύριο Γιώργο Δημόπουλο, τον αγάπητο και εκλεκτό συνάδελφο Κυριακά. Σε πια στο στόμα τώρα. Γύρω, τον Κώστα. Πολλά εκλεκτάκια εξαιρετικά. Τον Κώστα τον θεωρώ από τους καλύτερους Έλληνες. Δεν υπάρχει ο Κώστας τώρα στο ρεπορτάζ του. Μακάρι να πηγαίναν αυτοί που παίρνουν τις αποφάσεις εκεί, δεν θέλω να το πω τώρα το μαγαζί γιατί έχω περάσει, και να κάνεις ανανεώσεις των εκπομπών, γιατί σε λίγο καιρό δεν θα είναι τα πράγματα σε αφλογιστία, θα ανοίξουν θέματα. Και θα δούμε σε ποιους δίνουν και τι δίνουν. Τόπα. Λοιπόν, δώστε την είδηση. Συνυπογράφω για τον Κώστα, δεν χρειάζεται να το πω. Εξάλλου έχει γράψει τόσα δημοσιογραφικά χιλιόμετρα που εγώ υποκλίνομαι. Λοιπόν, ο αναπληρωτής υπουργός εσωτερικών, ο κ. Στέλιος Πέτσας, έβγαλε τώρα μόλις, δεν είναι ανακοίνωση, είναι ένα γραφικό που λέει: συνεχίζουμε το μεταρρυθμιστικό έργο της κυβέρνησης, βελτιώνουμε τις υπηρεσίες προς τον πολίτη. 3 εκατομμύρια ευρώ για αθλητικές εγκαταστάσεις σε 5 δήμους της χώρας. Αυτοδιοικητικό κανάλι, δεν είμαστε. Βέβαια, σημαντικό. 3 εκατομμύρια ευρώ ανακοίνωσε τώρα ο κ. Πέτσας για αθλητικές εγκαταστάσεις σε 5 δήμους της χώρας. 2,5 εκατομμύρια ευρώ για συντήρηση και εξοπλισμό λιμενικών υποδομών σε 5 δήμους της χώρας. Και 1 εκατομμύριο σε εμάς, στο Attica TV. Όχι, δεν το γράφει. Και 707.000 ευρώ για στέγαστρα. Ακούστε λίγο. Παρακαλώ. Βλέπετε, βλέπετε. Σε στάσεις λεωφορείων σε 12 δήμους της χώρας. Αυτά βλέπω, Θεοδωρικά. Μου επιτρέπετε να πω κάτι. Φυσικά να πείτε. Αυτό λοιπόν. Απλά νιώθω την ανάγκη να πω στη συνέχεια αυτού ότι η Περιφέρεια Αττικής προβαίνει ήδη, έχει ξεκινήσει σε ανάπλαση 50 αθλητικών χώρων του Δήμου Αθηναίων. Εντάξει, την δηλαδή, άλλη εβδομάδα. Όλοι ουσιαστικά οι αθλητικοί χώροι του Δήμου Αθηναίων. Τι κάνουμε υπέρβαση στον Μπακογιάννη τώρα, τι είναι αυτό. Να κάνουμε προβοκάτσεις εγώ σήμερα. Ίσα-ίσα κάνουμε ουσιαστικά, επικουρούμε το έργο του κυρίου Μπακογιάννη και του άξιου αυτού Δημάρχου στην υπηρεσία των δημοτών και πολιτών της Αθήνας που διψάνε για αθλητικούς χώρους και ελεύθερους χώρους. Μάλιστα, κύριε Δημόπουλε. Είναι στενή συνεργασία της περιφέρειας με τον κύριο Στέλιο Πέτσα, τον νέο αναπληρωτή. Θα τους έχουμε όλους. Είναι ο υπεύθυνος για την τοπική αυτοδιοίκηση. Εννοείται, τον κύριο Μπακογιάννη τον είχαν την περασμένη εβδομάδα, θα τον ξαναέχουμε σε 2 εβδομάδες. Τον κύριο Πέτσα τον έχουμε την άλλη εβδομάδα. Κώστας Αργυρός, τι γίνεται στην Αμερική. Τι κάνει τώρα αυτό το βράδυ, 10 η ώρα εδώ, πες τα εσύ, στο Σαν Αντώνιο, πάει στο Τέξας, στο Κύκνιο Άσμα, στο Σαν Άλαμο, πες τα εσύ. Πάει εκεί που είναι κοντά στο τείχος που είχε φτιάξει με το Μεξικό για να σταματήσει τους μετανάστες. Ναι. Συνεχίζει τις εμφανίσεις του ο κύριος Τραμπ. Να πούμε ότι χθες συναντήθηκε τελικά με τον κύριο Πένς από ό,τι μάθαμε, χθες το απόγευμα, αμερικανική ώρα, με τον αντιπρόεδρο, έτσι. Γιατί λεγόταν ότι γενικώς είχαν να μιλήσουν από την περασμένη Τετάρτη, δεν είχαν συναντηθεί, ότι δεν είχαν και πολύ καλές σχέσεις. Σωστά. Ο κύριος Πένς, από ό,τι λέγεται, δεν πρόκειται να κάνει χρήση του περιβόητου άρθρου 25, ώστε να τον βγάλουν ανίκανο, τέλος πάντων, να κυβερνήσει τον κύριο Τραμπ. Οι Δημοκρατικοί επιμένουν αύριο, μάλλον Τετάρτη, θα μπει σε ψηφοφορία αυτή η αίτηση που έχουν κάνει για να καταδικαστεί για υποκίνηση σε ανταρσία. Τώρα, εγώ θα λέγω ότι έχει μια σημασία να δούμε, πέραν αυτά που λέγαμε χθες για Twitter, Facebook και όλα αυτά, ότι υπάρχει μια σαφής αποστασιοποίηση και από μεγάλες επιχειρήσεις, από εκπροσώπους μεγάλων επιχειρήσεων,
Σε τέτοιο βαθμό που μία σύμβουλος επιχειρήσεων βγήκε και είπε: «Παιδιά, σταματήστε και λιγάκι. 4 χρόνια δεν είχατε πει κουβέντα, δεν είσαστε καθόλου πιστικοί». Τελευταίο παράδειγμα η Deutsche Bank, η οποία έχει δανείσει κατά καιρούς, όχι τώρα στην τετραετία που ήταν πρόεδρος, αλλά στο παρελθόν, και πρέπει μέσα στο 23-24 ο κύριος Τραμπ να αποπληρώσει 340 εκατομμύρια δολάρια σε δάνεια. Η Deutsche Bank ανακοίνωσε ότι δεν θα τον ξαναδανείσει, δεν θα του δώσει νέο δάνειο. Ενώ δηλώσεις είχαμε και από άλλους κορυφαίους εκπροσώπους τραπεζών και από τη Citibank και από άλλες μεγάλες αμερικανικές επιχειρήσεις. Άλλοι πιο κατηγορηματικά, άλλοι με περισσότερη ασάφεια χωρίς να αναφέρονται στο όνομα του κύριου Τραμπ. Φαίνεται λοιπόν ότι ο πρόεδρος που ήταν ο φίλος των επιχειρηματιών, έτσι, ο κύριος Τραμπ, είχε φροντίσει για φοροελαφρύνσεις, για διάφορες απορριθμίσεις και στα εργασιακά και αυτά. Γενικά είχε μια πάρα πολύ καλή σχέση με τις μεγάλες επιχειρήσεις. Η Deutsche Bank δεν θα δανείσει τον Τραμπ. Ναι, δεν θα του δώσει άλλο δάνειο. Δεν έχει άλλα λεφτά ανακοίνωσε. Γιατί δανείζει το φίλο του στον Ερντογάν, προφανώς. Η Deutsche Bank γενικώς δανείζει πολύ κόσμο. Τους πάντες δανείζει, ξέρει ο Κώστας. Και η Deutsche Bank έχει σωθεί κατά καιρούς και με παρεμβάσεις της γερμανικής κυβέρνησης. Λοιπόν, είναι ένα περίεργο κλίμα. Γενική επιφυλακή εν ώψη της ορκομοσίας της επίσημης την άλλη Τετάρτη, 20 του μηνός. Ο κύριος Άντε Τραμπ, να περάσει και αυτή η εβδομάδα, να ερευνήσουμε λίγο. Γιατί... Και γενικώς ακούγονται πολλά, γράφονται πολλά. Νομίζω όμως ότι σιγά σιγά ο κύριος Τραμπ θα κρατήσει ένα πυρήνα φανατικών. Αλλά νομίζω ότι θα γίνει μια συζήτηση από εδώ και πέρα ουσιαστική μέσα στο Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Το οποίο κρίση. Ναι. Για το αν τελικά πρέπει να αποτινάξουμε από πάνω μας αυτή την περίοδο, να δείξουμε μια διαφορετική Εσύ εικόνα. Εσύ βλέπεις να κάνει κόμμα άλλο. Ο Τραμπ. Κοίταξε, εγώ θεωρώ ότι ο Τραμπ για μένα προσωπικά πιο πιθανό είναι ότι δεν θα κάνει, δεν θα κάνει κόμμα και δεν θα συνεχίσει. Δηλαδή θεωρώ ότι με βάση και αυτά που βλέπουμε ότι ο επιχειρηματικός κόσμος πια δεν τον έχει ανάγκη, αποσύρει τη στήριξή του. Με βάση την ηλικία του, με βάση ότι και μέσα στο κόμμα υπάρχουν πολλοί που δεν θέλουν πια να τον ξανακούσουν, θέλουν να δείξουν ότι τέλος πάντων ήμασταν υποχρεωμένοι κατά κάποιο τρόπο να υπακούμε στον Τραμπ. Εγώ θεωρώ πιο πιθανό ότι ο Τραμπ θα μας τελειώσει. Θα δούμε, βέβαια είναι μια. Είναι ρυψοκίνδυνη η πρόβλεψη, λοιπόν, αλλά θεωρώ αυτό. Ο Κώστας ο Αργυρός θα τα πει, κύριε Δημόπουλε, κυρία Κάτου, σε λίγη ώρα και στον Αλέξανδρο Κλώσσα, επισκόπηση. Ναι, θα παραμείνω. Εγώ θα κάνουμε θέμα στην Ελλάδα. Λοιπόν, στην επισκόπηση με τον Αλέξανδρο Κλώσσα, τον εκλεκτό στην ΑΕΚ εκτέρες. Πάμε πάρα πολύ καλά. Μεγαλώνει η οικογένεια εδώ του μαγαζιού. Έτσι δεν είναι, του μαγαζιού. Την καλή έννοια το λέω. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι για τον καιρό. Ο καιρός, αν διαβάσουν όλοι οι συνάδελφοι, όποιος διαβάσει πολίτες στα site, δεν έχει βρει άκρη. Ναι, τι θα γίνει, λίγο χιονόπτωση, μετά λέει μόνο κρύο. Μετά... Δύο λεπτά. Γιατί και οι μετεωρολόγοι έχουν τα δικά τους, όπως οι δημοσιογράφοι, όπως οι πολιτικοί κλπ. Αλλά είναι σαν τα φίδια που. Και οι δημοσιογράφοι πολλές φορές υπερβάλλουν με τον καιρό. Επειδή το θέμα... Πάρα πολλές φορές. Αλλά καμιά φορά και οι μετεωρολόγοι. Πολύ κόσμο επειδή και... παίζουν με τα μίντια, αγαπητέ Κωνσταντίνε, νομίζω και αυτοί ακολουθούν. Πάντως η περιφέρεια έχει ήδη προετοιμαστεί για τον καθαρισμό. Και έχει τα λάτι. Έχουμε όχι μόνο αλάτι. Και ρεμάτων. Για τον καθαρισμό των ρεμάτων. Αλλά στην Καρδίτσα αυτή την ώρα, τις προηγούμενες ώρες έβρεχε ασταμάτητα μια περιοχή που έχει πληγεί σημαντικά από την προηγούμενη. Πολύ σημαντικά. Θυμάστε τις καταστροφές. Και στον Εύρο έχει αρκετές ζημιές, λέει, από τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Αρχίζει και πλήττεται η Ελλάδα από την κακοκαιρία. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχουν μετεωρολόγοι. Εμείς θα κρατήσουμε τον νέο. Μην πω το όνομά του τώρα, γιατί θα πέσουμε σε αυτή τη διαμάχη. Μετά θα στέλνει μήνυμα όλες, θα πρέπει να πει κλπ. Ότι την Πέμπτη. Προς το βράδυ, η πρόβλεψη αυτού του μετεωρολόγου, εμείς δεν είμαστε ούτε λοιμοξιολόγοι, μετεωρολόγοι, απλά διαβάζουμε, τα λέμε. Λοιπόν, θα υπάρχουν λίγα χιόνια και στην Αττική. Να δούμε. Έτσι, την Πέμπτη. Πέμπτη. Να είστε, κύριε Δημόπουλε, εκεί με τις εκεί στο δαχτυλίδι. Είμαστε προετοιμασμένοι. Τα λάτια να πέσουν. Μην γίνει, ξέρω εγώ, μην είναι κανένα μισό μέτρο, γιατί καμιά φορά πέφτουν και έξω. Λοιπόν, Γιώργος Δημόπουλος, Αντιπεριφερειάρχης Αθηνών, θα τα πούμε. Κώστας Αργυρός σε λίγη ώρα, κυρία Κάτσου σε λίγη ώρα, με τον Αλέξανδρο Κλώσσα. Εμείς αύριο, τι ώρα, 5 και 32. Εδώ, σε επανάληψη αυτή η εκπομπή 12 με 2 τη νύχτα. Καλησπέρα στα ενημερωτικά τμήματα και στους συναδέλφους των περιφερειακών τηλεοπτικών σταθμών με τα οποία συνεργαζόμαστε. Γεια σας.